Μέχρι και τις 7.30 σήμερα Τρίτη 16 του Ιούλη. Φάγαμε το μισό καλοκαιράκι και πάμε για το δεύτερο μισό με πολλά πράγματα που έχουμε μπροστά μας, πράγματα που θα σχολιάσουμε και σήμερα εδώ μέσα από τη συχνότητα του Λίμπερο. Γιώργος Γκάτος και Νίκος Παπαδόπουλος στα μικρόφωνα της εκπομπής, Βασίλης Καβαδίας στην ρύθμιση του ήχου και όλοι εσείς φυσικά παρέα μας για τις επόμενες 2,5 ώρες όπως θα πάμε εκτάκτως για αυτή την εβδομάδα. Σε μια Θεσσαλονίκη που θυμίζει φθινοπορεινό τοπίο με τις καιρικές συνθήκες που επικρατούν στην σημερινή ημέρα. Εντάξει, και τις προηγούμενες είχαμε κάποιες βροχές, είχαμε λίγο μια μικρή πτώση θερμοκρασίας, αλλά νομίζω ότι σήμερα θυμίζει πολύ Οκτώβρη ο καιρός και με τη βροχή που δεν είναι αυτό το δυνατό του μπορεί, αλλά είναι αυτό το σιγανό, το τσικιτσίκι που ρίχνει. Με αργό ρυθμό αλλά σταθερό, και η θερμοκρασία η οποία έχει πέσει και μας ανάγκασε να ανοίξουμε τις ντουλάπες μας για να βρούμε ζακέτα, όπως εδώ πέρα ο Γιώργος, ας πούμε, που βρήκε μια ζακέτα. Εντάξει, εγώ το πήρα στο επόμενο επίπεδο, έφερα και ζακέτα εδώ. Έφερες και ζακέτα. Στο σπίτι κρύωνα, στο δρόμο έσκασα, γιατί ξέρεις, η κλασική γρασία η Θεσσαλονίκη όταν πιάσει βροχή. Έχει, ναι, η αλήθεια είναι. Ήρθε το αντίνος, τι να κάνουμε τώρα. Έτσι λέγεται το κυρικό φαινόμενο αυτό. Αντίνος. Αυτή είναι η νέα. Ναι, ναι. Το καιρό είναι η νέα ονομασία. Ναι, ναι. Μάλιστα. Σημερινή ημέρα λέει. Ο Αντίνος. Λοιπόν, είναι ένας τύπος εντωμεταξύ, ρε φίλε, ο οποίος εδώ και 1,5-2 χρόνια μου στέλνει μηνύματα στο Facebook, ξένος, και μου στέλνει παίχτες του μπάσκετ. Τώρα μου έστειλε έναν Terrence King 2018-2019, Mexico League Highlights. Έπαιζε στο Μεξικό. Προωθείς παίχτες, Νίκο. Γιατί στο μπάσκετ κιόλας, εμείς είμαστε ποδοσφαιρικοί ρεπόρτερ. Δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω τώρα τι γίνεται. Λοιπόν, περίμενα. Κάτσε να στείλω το συνάδελφο εδώ πέρα μήνυμα. Για δώσε λίγο, Βασίλη, δώσε λίγο χαλί. Σε μια μέρα που ξεχωρίζει φυσικά η Γενική Συνέλευση του Ερασιτέχνη, η οποία θα ξεκινήσει στις 8 η ώρα στο Νίκ Γκάλης Χολ, ανοιχτή για όλους τους φίλους του Άρη. Είναι πολύ σημαντική αυτή η σημείωση. Με κεντρικό θέμα συζήτηση φυσικά το μπασκετικό τμήμα και την επόμενη μέρα του. Με τον Ερασιτέχνη να απευθύνει νέο κάλεσμα σήμερα το πρωί. Ναι, ναι. Αφορτώσει αυτό. Γιατί να μπει στο Ερασιτέχνη, φίλε, να μπει στο λαμπάου τάξο που υπάρχει. Εντάξει, τώρα. Άντε, δώσε και να κλείψει τον Ερασιτέχνη, φίλε μα. Έτσι είναι. Ο Ασάρης Θεσσαλονίκης καλεί όλους τους Αδριανούς να παρευρεθούν στη σημερινή υψίστη σημασία συγκέντρωση στο Νίκ Γκάλης Χολ και ώρα 8 προκειμένου να δοθούν λύσεις για την πορεία και το μέλλον της ΚΑΕ Άρης. Ναι. Τώρα τι λύσεις θα δοθούν δεν ξέρω. Δεν μπορώ να περιμένω κάτι, δεν έχω αυτή την ελπίδα. Όλοι πάνε. Χρειαζόταν και πολύ πιο νωρίς, είναι η αλήθεια. Αλλά εντάξει. Δεν με ακούει κάποιος. Είναι φυσιολογικό. Τον έκοψες? Όχι. Εντάξει. Αφού με ακούτε οι υπόλοιποι, είμαστε καλά. Όχι, ακούμε καμπάνα. Ωραία, είναι λοιπόν πολύ σημαντικό, όσοι μπορείτε και έχετε την ευκαιρία σήμερα 8 η ώρα, μέλη του Ερασιτέχνη και εμείς, να παρευρεθείτε στον Νίκ Γκάλης Χολ για την Γενική Συνέλευση. Ενδεχομένως να μιλήσουμε λίγο παραπάνω για το συγκεκριμένο ζήτημα στη διάρκεια της εκπομπής, γιατί είναι σημαντικό και πρέπει να ακούσουμε ορισμένα πράγματα. Με την ελπίδα, ωραία, εξαιρετικά. Θα έχουμε πολύ καλό φίλο και συνάδελφο στην διάρκεια για να μιλήσουμε το συγκεκριμένο ζήτημα. Λοιπόν, μετά τις 6 θα τον έχουμε. Έτσι εδώ γίνονται live συνεννοήσεις, ζωντανές εκπομπές. Αλλά εντάξει, είναι κρίσιμη μέρα πραγματικά, οπότε χρειάζεται για μια έξτρα ενημέρωση από το report του μπάσκετ. Οπότε... Καλά τα λες. Και εμείς θα πάμε μια βόλτα λίγο από το παλέ, να δώσουμε το παρό. Ωραία. Για μιλά Γιώργο μου λίγο, εσύ να σηκώσω εγώ την τηλέφωνο αυτό. Πραγματικά. Στα ποδοσφαιρικά θέματα είχαμε και δύο νέα ονόματα που έκυψαν σήμερα. Αυτό του Καστεγιάνο, όχι του αμυντικού χαφ που απασχόλησε τον Άρη το προηγούμενο διάστημα, αλλά του αδερφού του... τον οποίο λένε Ντάνι, αλλά και τον Πίρς του νεαρού αριστερού μπακ από τη Λίντς. Είναι δύο περιπτώσεις αποκλειστικά για το αριστερό άκρο της άμυνας, αφού η περίπτωση του Λουίζι Μπάνιες δεν προχώρησε προς το παρόν. Δείχνει να μην προχωράει. Οι ώρες πέρασαν τουλάχιστον 24 ώρες από χθες. Απάντηση δεν πήρε ο Άρης, οπότε κοιτάζει πλέον αλλού προς το παρόν. Έχει και ανοιχτά τα μάτια του. Στη Λας Πάλμας και πάλι για ακόμα μια φορά η Λας Πάλμας αποτελεί μια ομάδα που ο Άρης έχει στόχο παίχτες της και παράλληλα ο Τόμ Πίρς, ο 29χρονος με 7 συμμετοχές
στη Λίντς την περασμένη σεζόν στην Championship, ο οποίος δόθηκε δανεικός στα μέσα της σεζόν στη League One και κατέγραψε και εκεί αρκετές συμμετοχές. Είναι ουσιαστικά δύο αντίθετες περιπτώσεις. Είναι ένας πολύ έμπειρος αριστερός μπακ 32 χρονών, το οποίο το συμβόλαιο λύγει του χρόνου, ενώ την ίδια στιγμή ο Tom Pierce είναι ένας φέδελπης νεαρός ποδοσφαιριστής. Έχει ακόμα 3 χρόνια συμβόλαιο με την αγγλική ομάδα και ουσιαστικά από τη μία έχει την εμπειρία και από την άλλη έχει το ταλέντο και τη φρεσκάδα. Θα απασχολήσουν αυτές τις νέες, θα μάθουμε νεότερα στις επόμενες μέρες για τη θέση που ουσιαστικά απομένει για να κλείσει αυτό το ρόστερ πριν το πρώτο παιχνίδι με την LMSU. Μια LMSU που σήμερα δίνει φιλικό παιχνίδι κόντρα στην Ολεσάνδρεια στο Πράβετ της Βουλγαρίας, συνεχίζει και αυτή την προετοιμασία της για τους αγώνες με τον Άρη αρχικά και στη συνέχεια το πρωτάθλημα ουσιαστικά ό,τι άλλο έχει να δώσει σε αυτόν τον περιορισμένο χρόνο, όπως και ο Άρης, γιατί μην ξεχνάμε ότι πέρσι η ομάδα έκανε έξτρα προετοιμασία στη Βέρεια, όπως και αν έγινε αυτή, και συνέχεια πήγε στην Ολλανδία, ενώ φέτος σε ένα διάστημα 4-5 εβδομάδων πρέπει να δουλέψει πάρα πολλά πράγματα για να είναι έτοιμη αρχικά για τους αγώνες με την κυπριακή ομάδα και συνέχεια για να μπορέσει να αντέξει σε ένα πρωτάθλημα το οποίο θα διαρκέσει για τουλάχιστον 10 μήνες. Άρα θα δούμε αυτά στη συνέχεια της εκπομπής μέχρι τις 7.30 εδώ παρέα με Νίκο Παπαδόπουλο και θα τα πούμε όλα. Ωραία πράγματα γίνονται γενικότερα. Ωραία πράγματα γίνονται. Πάρα πολύ ωραία πράγματα γίνονται. Δεν μ' αρέσει αυτό. Εν καιρό θα υποθούν όλα. Εν καιρό θα υποθούν όλα. Ή και στο διάλειμμα θα υποθούν όλα. Όσο έλειπε, το γυρίσαμε λίγο σε μια πρώιμη ποδοσφαιρική κουβέντα για τον Καστελιάνο και τον Μπίρτς. Κάνω μια απλή αναφορά. Θα μιλήσουμε και για αυτού συνέχεια τι ισχύει με αυτέ τι δύο περιπτώσει. Για τα ονόματα των δύο ποδοσφαιριστών. Ναι. Θα πούμε και για του δύο τι συμβαίνει. Διαβάζετε από το πρωί τα ονόματα στο Λαμπαουτάρη. Ο ένας βέβαια δεν είναι πολύ άγνωστος και δεν προέκυψε τώρα για τον Άρη. Υπάρχει εδώ και καιρό η περίπτωσή του στην λίστα των κεντρινόμαυρων και μάλιστα με έντονο ενδιαφέρον όταν πρώτο έπαιξε το όνομα του Καστελιάνο για τον Άρη. Όχι του Χάβη, γιατί πολλοί μπορεί να μπερδεύτηκαν. Του Χάβη δηλαδή που ο Άρης εξέταζε και έφτασε πολύ κοντά στο να το φέρει, αλλά έκανε πίσω τελευταία στιγμή. Για να πάρει τελικά τον Σάσα. Μιλάμε για τον δίδυμο αδελφό του. Και όταν λέμε δίδυμο, παιδιά, να ξέρετε, είναι φωτοτυπία. Όχι, γιατί θυμάμαι όταν γράφαμε για τον Καστελιάνο που σε ένα θέμα εγώ καταλάβω όλη τη φωτογραφία του αδελφού του. Την άλλαξα γρήγορα. Ναι, και το αντιλήφθηκα τον αριθμό. Γιατί ο Χάβη φορά το 8. Ο Ντάνι, που είναι ο δίδυμο αδελφό του και αριστερό μπακ, φοράει το 23. Δηλαδή αυτό μπορεί να είναι και ο άλλο Καστελιάνο και να μην τον ξέρουμε αυτή τη στιγμή. Όχι, αυτό είναι ο Ντάνι, εντάξει. Αυτό είναι ο Ντάνι, γιατί κάνει κίνηση με το αριστερό πόδι. Άμα δεν φυλάει, μελετήσει λεπτομέρειε εδώ. Καλά, ναι. Πώ φαίνεται η απειρία. Ναι. Εδώ μα είπε, ρε φίλε, ότι μα έρχεσαι να πήγαινε σχολείο χθε. Το θρασίδι εδώ πέρα. Εγώ έχω θέμα με την ηλικία μου, να ξέρει. Δεν μπορώ. Όσο πλησιάζω στα 30, γιατί σε ένα χρόνο γύρω μου θα τα κλείσουμε και τα 30, εντάξει. Δεν είμαστε πολύ καλή κατάσταση. Άστο τώρα. Α, συμφωνήσουμε να μην το ξαναπώ. Ωραία, ναι, δεν ήταν πολύ καλό αυτό που είπε, γιατί περνούσε σε διάφορε φάσει η διάρκεια τη νύχτα μέρα μέσα στο μυαλό μου και. Πω. Έλεγα, ναι, μα ναι, ρε φίλε, δηλαδή εντάξει. Αμάν. Ο Βασίλη που είναι. Μην τώρα πα και θα πει εσύ, Βασίλη. Εσένα δεν σου φαίνεται, Βασίλη, όμω ότι είσαι 31. Δύσκολα. Καλά τα λέω, αδελφέ μου. Αφού σε ξέρω τώρα, φαίνεται τώρα ο Βασίλης είναι 31 χρονών, ούτε καν. Όχι, εντάξει. Εγώ το Βασίλη δεν ήξερα πέρα την πλάκα πόσο χρόνο είναι, θα έλεγα ότι είναι τέταρτοετής. Συμφοιτητές είμαστε. Τέταρτοετής στο τμήμα ηλεκτρολόγων. Στο τμήμα πληροφορικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, αν έχει κιόλας, δεν ξέρω. Εδώ πέρα που έχουμε τον ενεργό φοιτητή, θα τα ξέρει καλύτερα αυτά. Λοιπόν, θα μιλήσουμε για αυτούς τους δύο παίχτες στην πορεία της εκπομπής και ό,τι άλλο υπάρχει ποδοσφαιρικά για τον Άρη, ο οποίος προετοιμάζεται πλέον για το παιχνίδι με τον Ατρόμητο, το φιλικό αυτό, την πρόβα τζενεράλε της ομάδας την επόμενη Πέμπτη, ο Κλεάντης Βικελίδης. Ελπίζουμε καλύτερες καιρικές συνθήκες από αυτές που έχουμε τις τελευταίες ημέρες. Θα μιλήσουμε για τον τραυματισμό του Χάμζα Γιουνές, ο οποίος, όπως έγινε γνωστό χθες το βράδυ, υπέστη μια διάταση, όπως αναφέρει η ενημέρωση της ΠΑΕ, και θα απουσιάζει για τις επόμενες 12 μέρες από τις υποχρεώσεις της ομάδας. 10-12 μέρες είναι συνήθως αυτές τις περιπτώσεις. Κάνει αγώνα δρόμου το δεύτερο, ουσιαστικά. Πλέον εκεί στοχεύει ο Γιουνές και οι άνθρωποι του Άρη να είναι όσο το δυνατόν πιο έτοιμος για να συμπεριληφθεί στην αποστολή του επαναληπτικού που θα γίνει στη Λάρνακα την 1η του Αυγούστου.
Και είναι και μια απουσία η οποία διαφοροποιεί κάπως τα πλάνα του Σάββα Παντελίδη όσον αφορά την επίθεση και θα εξηγήσουμε συνέχεια της εκπομπής τι ακριβώς εννοούμε πάνω σε αυτό το κομμάτι, πώς διαφοροποιούνται τα πλάνα του 54χρονου τεχνικού και πώς αυτό πάει ντόμινο και επηρεάζει κάποιους από τους ποδοσφαιριστές που έχει ως επιλογές ο προπονητής του Άρη μέσω επιθετικά. Θα μιλήσουμε για Ντάνιελ Σούντγκρεν, ο οποίος χθες έκανε την πρώτη του προπόνηση με την ομάδα, και ό,τι άλλο φυσικά υπάρχει στην επικαιρότητα και με μπάσκετ. Επαναλαμβάνω, θα ασχοληθούμε μετά τις 6. Θα έχουμε μαζί μας το Σταμάτη το Μουρελή, προκειμένου να μας βάλει λίγο στο κλίμα της γενικής συνέλευσης που ξεκινάει σε περίπου 2,5 ώρες στο Νικ Γκάλης Χολ, και είναι πολύ μεγάλη η σημασία αυτής της συνέλευσης. Και επαναλαμβάνω, όσοι μπορείτε, καλό θα είναι να δώσετε το παρόν, αλλά όπως έλεγα και χθες, να βοηθήσετε όλοι και να βοηθήσουμε όλοι που θα είμαστε εκεί πέρα στην ομαλή ροή της συνέλευσης και να μην ξεφύγουμε από την ουσία που είναι ο μπασκετικός Άρης, γιατί τα έχουμε ζήσει και με το ποδόσφαιρο στο παρελθόν. Συνελήσεις που από ένα σημείο και μετά ξεφεύγανε και πηγαίναμε σε άλλα μονοπάτια, σε άλλες συζητήσεις και χάναμε την ουσία. Και σπαταλούσαμε και περισσότερες ώρες. Κυρίως αυτό γινόταν τα πιο παλιά χρόνια σε συνελήσεις που πραγματοποιούνταν για τον ποδοσφαιρικό Άρη στο Βελίδιο Συνεδριακό Κέντρο τότε. Τότε εσύ. Λέσχη Φιλονάρη, Βασίλη Καβαδία. Ωραίες εποχές. Στα πρώτα μου βήματα τότε, βέβαια. Ωραία, περνούσαμε, φίλε. Έχουμε κλείσει και το δεκάωρο στο Βελίδιο. Τέσσερις ώρα με δύο το βράδυ. Το 2011, 12, πώς χρόνο είχε βέβαια τότε. 14. Τραγικό. Τα έλεγα πολύ τραγικό. Τα θυμάμαι, τα άκουγα. Και εγώ τα θυμάμαι, να χωρίσεις. Εσύ, εντάξει. Και εγώ τα θυμάμαι. Μεγάλο σχολείο δημοσιογραφικά. Εκείνες οι συνελεύσεις ήταν πολύ μεγάλο σχολείο δημοσιογραφικά, φίλε, να ξέρεις. Βέβαια, οι συνελεύσεις που ζήσανε η προηγούμενη γενιά δημοσιογραφικά, τη δική μου, δηλαδή ο Χρύσανθος, ο Αλέξης κτλ., ήταν πολύ πιο σκληροπυρηνικές. Ναι. Γεννόντουσαν δηλαδή πολύ πιο. Ξεφεύγανε τα πράγματα πάρα πολύ. Εκείνες και αν ήταν μεγάλο σχολείο. Εντάξει, όσο περνάνε τα χρόνια, ηρεμεί κάπως η κατάσταση. Μακάρι να φτάσουμε σε ένα σημείο που οι συνελεύσεις θα γίνονται πραγματικά όπως πρέπει. Και τα τελευταία χρόνια, βέβαια, γίνονται όπως πρέπει. Και στο ποδόσφαιρο, οι τελευταίες ήταν πολύ καλές. Τέλος πάντων, θα πάμε σιγά-σιγά στο πρώτο διαφημιστικό μας διάλειμμα, αφού κάναμε έτσι μια πρώτη εισαγωγή. Μαζί μας ο Mr. Gold, η κορυφαία πίτσα της Θεσσαλονίκης, με delivery στο 62-85-86 από τη 1 το μεσημέρι μέχρι και τη 1 το βράδυ. Όπως και ο Φτίκας, με πλακάκι και διγιεινής, με νέες προσφορές, επιλεγμένα είδη, με προϊόντα τους μεγαλύτερους ισπανικούς και ιταλικούς οίκους από τον Φτίκα, τον οποίο βρίσκεται από όλων ως 37-39 κάτω Τούμπα, πάνω το κήπο του Καλού, τηλέφωνο 2310-905-503. Φίλε, 741, δεν θα αναφέρω το όνομα του αρθρογράφου που μου στέλνεις. Καλά κάνεις και μου το στέλνεις. Βέβαια, δεν μπορώ να περιμένω κάτι λιγότερο από το συγκεκριμένο. Νομίζω ότι πλέον είναι τόσο γραφικός που δεν πιάνουν και τόποτα όσα αναφέρεις στα κείμενά του. Ο συγκεκριμένος που μου αναφέρεις. Το ότι ο Άρης δέχεται πόλεμο, άξι. Κάποιες φορές είναι δεδομένο. Ωραία, Γιώργο Γκάτο. Λοιπόν, ένας καλός φίλος μου έστειλε μήνυμα και με υπενθύμησε ότι αυτή την ώρα παίζει φιλικό η ΑΕΛ Μεσού με την Ουκρανική. Πώς τη λένε, Γιώργο? Ολεξάνδρεια. Ολεξάνδρεια. Στη Βουλγαρία το φιλικό αυτό, στη Σόφια. Σε πολύ ωραίες εγκαταστάσεις από ό,τι βλέπω. Είναι πολύ κακή. Είναι πολύ κακό αυτό που βλέπω. Η ΑΕΛ 2-0 στο 88. Έπρεπε να το πάρουν νωρίτερα. Τι κλείνει. Όχι, θέλω να δω τα γκολ, να μα λέει. Ο Χουδάδο έκανε το 2-0 με πέναλτι. Ο πρώτο κόρη του στην περσινή σεζόν. Το πρώτο γκολ το έβαλε στο 37 ο Αγκάνοβιτς με σουτ εκτός περιοχής. Πάλι ο Αγκάνοβιτς. Είναι συγκεκριμένο. Να το. Και πάει για το 3 εδώ. Είναι κόντρα στο τερματοφύλακα. Σουτάρι. Διώχνει αμυντικό. Εν τω μεταξύ, θες πόσο είναι. Είναι πραγματικά. Λες και παίζει ένα οικογενειακό φιλικό. Είναι όλες οι εγκαταστάσεις, φαίνεται το αυτοκίνητα πάντα. Ναι, είναι προπονητικό κέντρο αυτό. Πολύ καλό κιόλας, λένε πληροφορίες, στη Σόφια, αν δεν κάνω λάθος. Γιατί τις πρώτες μέρες ήταν στο Πράβετς η ΑΕΛΕΜΕΣΟΥ, εκεί που άρχισε, έχει κάνει παλαιότερα προετοιμασία. Κλασικό μπάσκετ, προετοιμασία μπάσκετ κλασική. Και το ποδόσφαιρο έχει πάει διαφορές. Τη μία ήμουν και εγώ. Εξαιρετικά. Με Δημήτρη Καλατζίδη. 6 μέρες έκανε, μας πει καλησπέρα. Ναι. Τι ήταν στη Σερβία ο Καλατζίδης? Την επόμενη σεζόν ήταν στο Σλάτιμπορ. Που πήγε και μετά γύρισε. Γυρίσανε στα μισά. Και γύρισανε κακή κακός. Και Μάκη Κατσαβάκη και Ιταλία.
Ναι, Μάκη Χατζαβάκη στην Ιταλία και την πρώτη χρονιά στο Πράβε ήταν με τον, με τον Γιάννη Χατζηνικολάου. Πω. Και το Λευτέρι το λέγανε το Μούτα. Ναι, που ήταν τεχνικό διευθυντή. Όχι. Που έχουμε πάει, θυμάμαι. Έφευγε τότε ο Χρύσανθος με τον Αλέξη προετοιμασία και είχα πάει εγώ στο ξενοδοχείο που ήταν η ομάδα, γνωστό ξενοδοχείο με το οποίο θα αναχωρήσει αποστολή στην περιοχή του αεροδρομίου. Και έχει βγει ο τότε τεχνικός διευθυντής του Άρη με σαγιονάρα έξω την ώρα που έφευγε η αποστολή για να πάει στη Βουλγαρία. Εκπληκτικά πράγματα. Βέβαια τα ράσα δεν κάνουν τον παπά σε κάθε περίπτωση, αλλά. Οκ, okay, το σημειώνουμε και δείχνει αυτό. Πραγματάκι. 2-0 λοιπόν η ΑΕΛ Μεσούς. Το πρώτο τελευταίο της φιλικό πριν έρθει στη Θεσσαλονίκη για το παιχνίδι με τον Άρη, γιατί οι Κύπροι θα έρθουν απευθείας την ερχόμενη Τρίτη στην Ελλάδα. Δεν θα επιστρέψουν στην Κύπρο. Το Σάββατο δίνουν το τελευταίο τους τεστ με την Σκέρτζη από το Ισραήλ. Η οποία ΑΕΛ τι έχει κάνει μέσα στα φιλικά. 1-0 τη Ράντα έχει κερδίσει. 0-0 με Τζέσικα Σόφιες προχθές. Και αν δεν κάνω λάθος, 1-0 την προηγούμενη ομάδα που έπαιζε. 1-0 ήταν με τη Ράντα. Με τη Ζάμαλεκ τι έκανε στην Κύπρο. Με τη Ζάμαλεκ 4-3 κέρδισε. Με δύο τέρματα στο 87 και στο 90. Α, σκόρα, ρε, βάλε γκολ. Εντάξει. Ναι, ήταν 1-3, ήταν στο. 1-3 έχανε στο 55. 2-3 στο 56. 3-3 στο 87 και 4-3 στο 90. Ναι. Με τη Ράντα νομίζω ήταν 1-0 και με τις Τσέσεκα Σόφιες προχθές 0-0 που έβρεχε απίστευτα στο Πράβετς. Πόσο προλάβαμε να δούμε ήταν απέσιο. Μάλιστα. Έχασε και πέναλτι τέτοια η ΑΕΛ στο 79. Αν ακούει Βάρδι αυτή τη στιγμή το λαμπαουτάρι στο θέμα το οποίο ανέβασε και στο προσωπικό της προφίλ στο Facebook, το έχουμε βάλει πριν από 2 μέρες νομίζω. Δεν πειράζει. Άρα στο σβήσει. Σε δουλειά να βρισκόμαστε. Όχι, σε δουλειά να βρισκόμαστε, δεν βάζουμε θέματα διαφορές. Με κάνετε τώρα απειλήπιο άλλο τώρα μια εβδομάδα, με κάνετε να χρυσανθίζω. Δεν θέλω να χρυσανθίζω, με κάνετε. Δεν θέλω δηλαδή να μπω σε αυτόν τον ρόλο ποτέ. Αλλά με αναγκάζετε, με οδηγείτε. Πήγα να υπερασπιστώ τον συνάδελφο, αλλά. Αναγκάζεται. Αρχιέρω να στέλνω και εγώ κεφαλαία στο chat. Τι έγινε. Αυτό φοβάμαι. Εδώ τι είναι. Στα 90 είναι εδώ. Τελειώσαν κιόλα. Έχει τελειώσει το παιχνίδι. Εντάξει. Σφίριξαν εδώ. 2-0 λοιπόν. Η ΑΕΛ Μεσού την Ολεξάνδρη, πώς λέγεται αυτό το χωριό από την Ουκρανία. Κάποιο με μελετάει, με έχει φάγει, δεν μπορώ να πιάσω τη φωνή μου καλά. Λοιπόν. Η ενδεκάδα πάλι κλασική είναι πάντως. Τη ΑΕΛ. Για διάβασε την. Βοζίνια, Γκοντάλ, Ζούνιο, Τεσέιρα, ο άλλο Τεσέιρα, Σδραυσκόφσκι, Γκαθανίγια, Αντάμοβιτ, Αβραάμ, Αγκάνοβιτ και Χουράδο. Μπήκε αλλαγή ο Γκαζαδιάν και ο Ράσο μαζί με τον Γουίλερ στο 50 και ουσιαστικά αυτό είναι ο κόσμο που έχουν. Δεν έχουν πάρα πολλέ επιλογέ. Είναι βασικά πράγματα. Είναι η ίδια η δεκάδα που ξεκίνησε και στο προηγούμενο παιχνίδι που αυτή προωθεί συνήθω ω αρχική. Έχει κάνει ουσιαστικά πιο καλή ενίσχυση, πιο καλή μεταγραφική κίνηση που έχει κάνει το φίλο του Γκαζαδιάν που πρόσθεσε εμπειρία και. Νέο γενικό γραμματέα αθλητισμού. Κύριος ο Γιώργος Μαυρτάς. Δεν τον ξέρω τον συγκεκριμένο. Ο Ολυμπιονίκης Πολίστας. Ναι. Που ήταν στο ποτάμι πρόπερση. Συμβαίνουν και αυτά. Μάλιστα. Ενώ έχει και Champions League σήμερα προκριματικά. Και η Europa League. Η Europa League έχει σήμερα ή έχει τις επόμενες μέρες. Και σήμερα. Έχει κάτι χώρες. Αν δεν είχε κληρωθεί με την ΑΕΛ Μεσού, θα περίμενε τώρα το παιχνίδι για να μάθει τον αντίπαλό του. Αλλά τον έμαθε κατευθείαν. Στις αρχές της επόμενης εβδομάδας θα βγει το επόμενο ζευγάρι. Νομίζω στις 22 είναι η κλήρωση, ναι. Το έχουμε και αυτό. Άρα είναι στις 22, όταν, η Δευτέρα ή Τρίτη. Ναι. Όταν έρχεται και η αποστολή της ΑΕΛ, νομίζω. Ναι, μέρη, ναι. Θα βγει ποιος θα είναι ο πιθανός αντίπαλος του Άρη στην επόμενη φάση, εφόσον περάσει το εμπόδιο της ΑΕΛ Μεσού. Βέβαια, εντάξει, αν περάσει ο Άρη στην ΑΕΛ που το θέλουμε όλοι, εννοείται. Μετά τα πράγματα αρχίζουν να δυσκολεύουν πάρα πολύ. Αλλά σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να δοθεί και απαιτούμενη προσοχή και ο απαιτούμενος σεβασμός και στην ΑΕΛ Μεσού. Για τον δεύτερο προκριματικό γύρο. FM και ενώ τα μηνύματά σας στο 54526 για την ώρα είναι ο μοναδικός τρόπος επικοινωνίας με την εκπομπή, το σχόλιο σας, την ερώτησή σας, την τοποθέτησή σας. Μετά τις 6.30 λογικά θα ανοίξουμε και τις τηλεφωνικές γραμμές για να τα πούμε και με εσάς. Μετά τις 6 είπαμε θα μιλήσουμε λίγο περισσότερο για το... Λίγο περισσότερο. Ωραίο. Τι και δουλειά, κάνεις μου. Θα μιλήσουμε περισσότερο για το μπάσκετ και την συνέλευση την οποία έχουμε σήμερα 8 η ώρα στο Νίκ Γκάλης Χολ. Για το ποδόσφαιρο, να πούμε δύο πραγματάκια. Είχαμε πρωινή προπόνηση σήμερα. Ναι, είχαμε πρωινή προπόνηση. Ας ξεκινήσουμε από τα χθεσινά και θα πάμε και στα μεταγραφικά, τα οποία υπάρχουν και τα νεότερα όσον αφορά τον αριστερό μπακ. Χθες έγινε γνωστό ότι ο Γιουνέση πέσει αυτή τη διάταση, μένει 10 μέρες εκτός και χάνει το...
Σίγουρα το πρώτο παιχνίδι. Το πρώτο. Α, ναι, περίμενε η σύζυγός του, βεβαίως, βεβαίως, Χάρη μου, ναι. Να το πούμε κιόλας, γιατί το περιμέναμε αυτό το νέο μέλος στην οικογένεια, στο στέλεχος ΠΑΕ Άρης, τον Αντώνη Τζαλουχίδη, να του ζήσει η κορούλα του. Γέννησε χθες η σύζυγός του Κατερίνα, να του ζήσει, να τη δούνε όπως την επιθυμούνε. Αριανάκι θα γίνει. Αντώνη, δεν νομίζω τώρα να μην γίνει Αντώνη Αριανάκη τώρα. Το μικρή που ήρθε, 1100. Λοιπόν, να του ζήσει. Όπως με ενημερώνει εδώ πέρα ένας πολύ καλός φίλος, το κοριτσάκι. Να είναι γερό και ό,τι καλύτερο. Θα το δω το άλλο που μου λες, Χάρη μου. Στο διάλειμμα θα το δούμε, μήπως και μπορέσουμε και έχουμε μια επικοινωνία. Επιστρέφοντας λοιπόν στο ποδόσφαιρο για τον Γιουνές, είναι νοκάουτ για το παιχνίδι με την ΑΕΛ Μεσού. Και πλέον τίθεται ένα ζήτημα για τον Παντελίδη όσον αφορά την εναλλακτική. Γιατί βάσει της ενδεκάδας που παρέταξε με την Αϊτχόφεν και με ένα επιβεβαιωθεί αυτό και με τον Ατρόμητο, η βασική του επιλογή για την κορυφή της επίθεσης θα είναι ο Μπράουνι Ντέγε. Τον είδαμε να ξεκινάει βασικός την περασμένη Παρασκευή. Αν τον δούμε να ξεκινάει βασικός και μεθαύριο, θα είναι αυτός ο οποίος θα βρεθεί στην κορυφή της επίθεσης. Πλέον όμως μένεις χωρίς εναλλακτική. Και θα πας σε μια λύση δοκιμασμένη πέρυσι, όχι αποτελεσματική όσον αφορά το σκοράρισμα, αλλά την ξέρει τη θέση. Έχει νομίζω και την ταχύτητα την απαιτούμενη για τη συγκεκριμένη θέση ο Νικολά Ντιγκινή, που τον είδαμε αρκετές φορές την περσινή σεζόν να αγωνίσει στην επίθεση. Επειδή ο Ντέγε για 90 λεπτό δεν ξέρω κατά πόσο θα είναι μέχρι την επόμενη εβδομάδα, το θεωρώ δύσκολο. Ναι. Κάποια στιγμή είναι πιθανό ο Παντελίδης να τον κάνει αλλαγή. Άρα η πρώτη του εναλλακτική είναι ο Ντιγκινή. Άρα εκεί θα το δει ο Παντελίδης πώς θα διαχειριστεί την κατάσταση, διότι ο Ντιγκινή με τον Λάρσον να ανεβαίνει ναι μεν, αλλά να μην είναι 100% έτοιμος. Ο Γάλλος ήταν βασικός υποψήφιος μαζί με τον Φετφατζίδη για τα άκρα της επίθεσης. Άρα ή θα ξεκινήσει τον Ντιγκινή και αν βγάλει τον Ιντέγε θα τον πάει τον Ντιγκινή μετά μπροστά, ναι. Ή θα κρατήσει τον Ντιγκινή στον πάγκο. Και θα πάει σε κάποια λύση μαζί με τον Φετφατζίδη, δηλαδή ή τον Μαρτίνες, ας πούμε, για παράδειγμα. Στη θέση την ξέρει και ο Ντουάρτε, οκ. Okay. Δύσκολα. Αλλά εγώ να σου πω κάτι, δεν σου λέω δύσκολα. Μπορεί να το κάνει. Νομίζω στην Ολλανδία σε κάποια φάση το έκανε αυτό σε ένα φιλικό, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Αλλά περισσότερο νομίζω ότι ταιριάζει ο Μαρτίνες. Υπάρχει και η επιλογή του Τόρνσο. Καθαρά, εξτρέμ όμως δεν είναι κανένα. Όχι. Εντάξει, εκεί θα πας δηλαδή σε μια εναλλακτική. Με τα ποιοτικά χαρακτηριστικά που έχει ο καθένας που μπορεί να κάνουν σε αυτή τη θέση. Εγώ στο μυαλό μου, ας πούμε, πιστεύω ότι σε κάποια φάση θα χρειαστεί ο Ντιγκινή να βγει αλλαγή και βλέπω θα χρειαστεί ο Ιντέγε να βγει αλλαγή. Και να αποδοθεί μπροστά ο Ντιγκινή και σε περίπτωση που είναι καλά ο Λάρσον, θα μπορεί να βγάλει ένα 30 λεπτό ποιοτικό προς το τέλος. Με δεδομένο ότι ο Λάρσον ανεβάζει ρυθμούς. Δεν νομίζω ότι θα το ρισκάρει, ας πούμε, να το βάλει από αρχή κάτι τέτοιο. Όπως αναφέρει η ΠΑΕ και μαθαίνουμε κι εμείς, είναι πιθανό να είναι στην αποστολή μέχρι την επόμενη εβδομάδα. Έχει βασικός δεν θα είναι. Αν είναι στην αποστολή, δεν ξέρω τώρα πόσο θα μπορεί να παίξει, αν τελικά βρεθεί σε 18 Σουηδός. Θα είναι σημαντικό όμως αν βρεθεί στην αποστολή, γιατί θα είναι μια ακόμα επιλογή, έστω και ερχόμενος από τον πάγκο, για τον Σάβα Παντελίδη. Απλά πλέον, μετά την εξέλιξη αυτή με τον Γιουνές, η πρώτη εναλλακτική μετά τον Ιντέγε είναι ο Ντιγκινή που τον υπολόγιζε για τα άκρα της επίθεσής σου. Επίσης, πέρσι είχε και το. Ουσιαστικά ο Μαρτίνες έκανε αυτό ακριβώς το πράγμα. Έμπαινε μετά το 60-70 και ήταν ουσιαστικά ο πρώτος παίχτης από τον πάγκο που χρησιμοποιούσε και σου έδινε ταχύτητα και ενέργεια. Ο Μαρτίνες είναι παίχτης αλλαγής. Ακριβώς. Ήταν ουσιαστικά. Πώς λέμε στον μπάσκετ του έκτος παίκτης που μπαίνει ουσιαστικά με την πρώτη πεντάδα κατευθείαν, τέτοιο πράγμα. Έτσι, αυτή είναι η χρησιμοποίηση του πέρσι και του βγήκε. Θα είχε κάθε φορά που την έβαζε βασικό πέρσι, απέδιδε μέχρι ένα σημείο και μετά δεν μπορούσε. Ναι. Ενώ αυτό το 30 λεπτό στο τέλος, το πάρα πολύ ποιοτικό, έπαιρνε όλη την ομάδα μπροστά και την κουβαλούσε μαζί του. Έτσι το είδα εγώ τουλάχιστον από το δεύτερο κομμάτι της σεζόν και μετά. Έτσι είναι. Με την περίπτωση του Μαρτίνες, έτσι είναι. Είναι ο 12ος παίκτης. Πώς λέμε στο μπάσκετ, ο 6ος παίκτης. Ο ποδόσφαιρο, νομίζω, του Μαρτίνες για τον Άρη είναι ο 10ος παίκτης και ήταν και από τους παίκτες που τα πήγαν αρκετά καλά στην προετοιμασία της ομάδας στην Ολλανδία. Έχουμε μέρες, βέβαια, για να δούμε τι έχει στο μυαλό του Παντελίδης. Πολλά, νομίζω, θα φανούν και στην πρόβα Τζενεράλε με τον Ατρόμητο και κυρίως στις τελευταίες προπονήσεις της ομάδας πριν το ματς με την ΑΕΛ. Στις αρχές της επόμενης εβδομάδας. Επαναλαμβάνω θετικό ότι ανεβαίνει ο Λάρσον. Είναι σημαντικό. Αν συνεχίσει έτσι, είναι πιθανό να βρεθεί και στην αποστολή ο Σουηδός. Από εκεί πέρα ο Κουέστα
Είναι κανονικά στη διάθεση του Παντελή Τζέζος. Ήταν γνωστό ότι δεν ενέπινε ανησυχία η κατάστασή του. Κράτα αυτό που είχες νωρίτερα ανοιχτό, ναι, για να το διαβάσουμε μετά. Τώρα όσον αφορά τα μεταγραφικά. Είχαμε και την επιστροφή του Γκάμα χθες. Ναι, και αυτό σημαντικό. Έκανε αποκατάσταση στο γυμναστήριο της ομάδας εκεί στο Νέο Δίσιο. Θα πάρει χρόνο. Έχει ακόμα νομίζω για να μπει σε προπονήσεις κανονικά και τέτοια. Θα προσπαθήσει να μπει τον Αύγουστο. Αλλά για αγώνα θα είναι από Σεπτέμβριο-Οκτώβριο. Ναι, αυτό που είχε πει και ο Άξιο Βάβαλ στην συνέντευξη που έδωσε στους απεσταλμένους στον ΜΟΜΟΕ στην Ολλανδία είναι ότι τον περιμένουν να βοηθήσει ουσιαστικά και να είναι έτοιμος 100% σε περίπου 2 μήνες από τώρα. Οπότε ακριβώς εκείνη την περίοδο που περιγράφεις. Αρχές Σεπτέμβρη. Γιατί δεν νομίζω να θέλει κάποιος να ρισκάρει. Γιατί είναι κάπως και μια ειδική περίπτωση. Είναι και μια ηλικία που χρειάζεται διαχείριση. Δεν μπορείς να τον βάλεις κατευθείαν. Και δεν χρειάζεται να το κάνει νομίζω κιόλα. Είναι μόνο ηλικία, είναι ο τραυματισμό τέτοιο που δεν χρειάζεται να βιαστεί. Ένα παράδειγμα είναι το Ανάγκογλου, ο οποίο βιάστηκε και αυτό λίγο, δεν του βγήκε. Έπαθε μια επιτροπή, μπήκε ξανά στο χειρουργείο. Στην περίπτωση του Γκάμα τώρα, και επειδή τον υγιή Γκάμα τον θε και είναι μια πολύ ποιοτική λύση, δεν υπάρχει κανένα λόγο να βιαστεί. Γι' αυτό θα τον αφήσει χωρί ρίσκο, το θέλει και ο ίδιο, αλλά ξέρει και αυτό ότι δεν πρέπει να πάρει το οποιοδήποτε ρίσκο. Θα τον αφήσει να πάρει όσο χρόνο χρειάζεται. Να δεις αν μπορεί τον Αύγουστο να μπει σε ρυθμούς προπονήσεων κανονικούς. Αν δεν τα καταφέρει, θα μπει πιο μετά και εκεί πέρα, Σεπτέμβριο-Οκτώβριο, να είναι και σε θέση να αγωνιστεί ο Πορτογάλος, δίνοντας μια πολύ ποιοτική επιλογή στον Άρη μεσοεπιθετικά. Στην αριστερή του πλευρά, θα πω εγώ, γιατί τον είχαμε συνηθίσει δεξιά την περασμένη σεζόν. Τον Γκάμα θες να τον αξιοποιήσεις. Την τεχνική που έχει, την ταχύτητα που έχει στα πόδια του και το ένας εναντίον ενός, πρέπει να το χρησιμοποιήσεις στα αριστερά. Για να σου δώσει περισσότερα πράγματα. Σε μια θέση βέβαια που υπάρχει και ο Λάρσον. Αυτό ένας πολύ ευχάριστος πονοκέφαλος, τον οποίο θα διαχειριστεί ο προπονητής του Άρη μέσα σε σεζόν και όχι ακόμα, γιατί πέραν όλων των άλλων, μην ξεχνάμε ότι η κατάσταση στην οποία θα επιστρέψει ο Γκάμα αποτελεί ένα ερωτηματικό τη δεδομένη χρονική στιγμή. Άρα θα πρέπει να περιμένουμε και ο ίδιος περιμένει για να δούμε πώς θα είναι όταν θα επανέλθει σε φουλ αγωνιστικούς ρυθμούς. Στην ίδια πλευρά, αλλά λίγο πιο πίσω, στο αριστερό άκρο της άμυνας. Διαβάζεται σήμερα στο About Άρης για τον Καστεγιάνο και τον Πίρς. Ο Καστεγιάνο, όπως είπαμε και νωρίτερα, είναι ένας παίχτης που για τον Άρη υπάρχει εδώ και τουλάχιστον 3 εβδομάδες με ένα μήνα. Τουλάχιστον. Ήταν μια της περιπτώσεις που είχε ξεχωρίσει η ομάδα, αλλά ήταν και μια της περιπτώσεις που θεώρησε τότε κάπως ακριβή, να το πω εγώ. Επανέρχεται ξανά στο προσκήνιο από τη στιγμή που του Ιμπάνιες δεν φαίνεται να προχωρά και έχει μείνει πολύ στάσιμη η υπόθεση του Αργεντινού. Ένας παίχτης 32 χρονών. Για μένα αυτό είναι ανασταλτικός παράγοντας. Σίγουρα είναι ένας πολύ έμπειρος ποδοσφαιριστής, ο οποίος αγωνίζεται επί σειρά ετών στη Λας Πάλμας, με παραστάσεις από την Πριμιέρα Ντιβιζιόν, με παραστάσεις από τη δεύτερη κατηγορία της Ισπανίας, που η δεύτερη κατηγορία της Ισπανίας, το επίπεδο της είναι σαν το επίπεδο του ελληνικού πρωταθλήματος, όσον αφορά τις περισσότερες ομάδες. Παίχτης που το οποίο το συμβόλαιο ολοκληρώνεται το καλοκαίρι 2020, αλλά η Λας Πάλμας, όπως και στην περίπτωση του αδελφού του, του Χάβη Καστεγιάνο, δεν νομίζω ότι θα έχει πρόβλημα να μπει σε μια διαδικασία συζητήσεων για να παραχωρήσει τον ποδοσφαιριστή. Το δεύτερο όνομα είναι αυτό του Tim Pearce, του 21χρονου μπακ της Leeds United, ο οποίος δεν υπολογίζεται τον αγγλικό σύλλογο. Έχει υποβιβαστεί μάλιστα και στην δεύτερη ομάδα της Leeds. Πιο άπειρος, σίγουρα, λόγω ηλικίας, εντάξει. Ένας επιθετικογενής μπακ, γιατί νομίζω ότι ο Άρης πρέπει να ψάχνει και ένα τέτοιο μπακ, διότι ο Κόρχουτ είναι μία ενδιάμεση κατάσταση, δηλαδή δεν είναι ούτε πολύ επιθετικός, ίσως είναι περισσότερο αμυντικός βασικά, δεν είναι τόσο ενδιάμεση κατάσταση. Θέλει δηλαδή έναν παίχτη ο Άρης στο αριστερό άκρο της άμυνας που θα δίνει περισσότερα πράγματα στο επιθετικό κομμάτι και όσο μπορεί θα βοηθάει και στο μαρκάρισμα. Είναι αυτοί οι δύο που μεταξύ άλλων ο Άρης τσεκάρει όσο δεν προχωράει του Ιμπάνιες και θα περιμένουμε να δούμε τις επόμενες μέρες αν θα προχωρήσει κάποια από αυτές τις δύο περιπτώσεις για τους κιτρινόμαυρους, που τις τελευταία 24 ώρα βρίσκονται πολύ ψηλά στη λίστα τους, του Καστεγιάνου και του Πίρς, ή αν θα πάνε σε κάποια άλλη επιλογή στο τέλος για τον παίχτη που θα πλαισιώσει τον Μίχαη Κόρχο του αριστερού άκρου της άμυνας, σε μια κίνηση που επαναλαμβάνω, οι άνθρωποι του Άρη θέλουν να την πραγματοποιήσουν μέσα στην εβδομάδα που διανύουμε. Λες να έρθουν πακέτο οι δίδυμοι. Ο Καστεγιάνου γιατί να έρθει. Θέλεις ένα ακόμα χαφ. Οκ.
Δεν μιλάω για τώρα το κοντινό μέλλον. Απλά ο Καστεγιάνο, ο Χάβη Καστεγιάνο, ο αδελφός του ζητούσε πολλά χρήματα. Έτρεχα 300 χιλιάρικα. Θα πάρει έναν ακόμα χάφ και πρέπει να πάρει έναν ακόμα χάφ ο οποίος θα είναι καθαρό εξάρι και θα, έχει και, και θα δώσει και λίγο ύψη μεσαία σου γραμμή. Εγώ δεν νομίζω όμως ότι θα είναι ο Καστεγιάνο. Δεν αυτό που ναι, και εγώ δεν, στο μυαλό μου δεν είναι ο Καστεγιάνο αυτό που έχω. Ναι. Αυτό ο ψηλό με τα τρεξίματα, ναι, με το δυναμισμό. Είναι πιο πάλι, έχει πιο ποιοτικά χαρακτηριστικά από ό,τι χρειάζεσαι μια θέση εξαριού και στην ηλικία που είναι αυτή τη στιγμή ο Καστεγιάνο. Κοίτα, αν το πάμε σε προσωπική άποψη, οι άνθρωποι του Άρη βέβαια είναι αυτοί που ξέρουν και αυτοί που αποφασίζουν και σίγουρα ξέρουν περισσότερα πράγματα από εμάς και μπορεί να βλέπουν και κάτι παραπάνω. Εγώ προσωπικά δεν θα έπαιρνα κανένα από τους δύο. Ναι. Μπορεί να έρθει κάποιος και να κάνει παπάδες και να πει κάποιος ο Παπαδόπουλος δεν θέλει κανένα από τους δύο. Ναι, μακάρι να έρθει ένα από τους δύο και να κάνει παπάδες. Για μένα όμως, στην περίπτωση του Καστεγιάνου, η ένστασή μου είναι η ηλικία του. Γιατί ο Άρης έχει πάρει αρκετούς παίχτες κοντά σε αυτή την ηλικία. Σύν ότι μπορεί να απαιτηθεί και ένα ποσό προκειμένου να τον αποκτήσεις. Εκτός να αφήσει ελεύθερο Las Palmas, δεν ξέρω κατά πόσο θα είναι τόσο γενναιόδορη. Απλά η Las Palmas είναι γενικότερα μια ομάδα που δεν είναι γενναιόδορη και όταν βλέπει ότι έχει μια ευκαιρία να πάρει λεφτά. Και δεν ασχολείσαι και πολύ μαζί τη. Ναι. Δηλαδή okay, θα σου βγάλει την πίστη. Ναι, θα σου βγάλει και λίγο την πίστη. Μιλάμε βέβαια για ένα παίχτη το οποίο το συμβόλαιο ολοκληρώνει του χρόνου. Άρα αυτό ίσως διαφοροποιήσει λίγο τα δεδομένα. Κατά την άλλη, ο Πίρς ή ένα νεαρό. Εξελίξιμος παίχτης, okay, φέρελπης, όπως λέμε σε αυτές τις περιπτώσεις, πολύ σωστά Γιώργο μου, ο οποίος όμως αν έρθει θα έρθει μάλλον δανεικός. Εγώ θα προτιμούσα, αφού ο Άρης δεν πάει για τον Ιμπάνιες, δεν προχωράει για την ώρα υπόθεση του Ιμπάνιες, αν έχει τη δυνατότητα και αν υπάρχουν οι επιλογές, που εγώ πιστεύω ότι υπάρχουν, να πάει για έναν ελεύθερο ποδοσφαιριστή σε καλή ποδοσφαιρική ηλικία, δηλαδή 22, 23, 24, 25 χρονών εκεί πέρα, ο οποίος μπορεί στο μέλλον να σου και να σε βοηθήσει αγωνιστικά σε κάθε περίπτωση, αλλά ενδεχομένως να σε ωφελήσει, να ωφεληθείς από αυτόν και οικονομικά, δηλαδή να τον πουλήσεις με λίγα λόγια. Καλό θα ήταν γιατί να συμβαίνει αυτό. Στο δικό μου μυαλό, ρε παιδί μου, μια ομάδα. Εντάξει, δεν δικούω εγώ τον Άρη, βέβαια, άλλοι τον δικούν. Οκ, okay, και αυτοί αποφασίζουν και κάθε απόφασή του είναι σεβαστή. Στο δικό μου μυαλό, μια ομάδα πέρα από του έμπειρου ποδοσφαιριστές πρέπει να έχει κάποιου παίχτε, οι οποίοι θα είναι σε μια ηλικία που αν του δουλεύει σωστά και δείξουν κάποια πράγματα, να του πουλήσει συνέχεια. Αυτοί οι ποδοσφαιριστές, βέβαια, για να του βρει, για να του πάρει, κάποιοι από αυτού είναι ακριβοί, θέλουν λεφτά. Κάποιοι άλλοι όμω είναι λαβράκια, του εντοπίζει, του κλείνει με λίγα χρήματα και αν σου βγει, βγαίνει κερδισμένο. Αν δεν σου βγει, δεν έχασες και τίποτα. Και κακά τα ψέματα, ο Άρης, ας πούμε, λείπει χρόνια από την αγορά αυτή. Και μετά από αυτή τα 4-2 χρόνια, να πω εγώ, μια εξαιτία, εφταετία γεμάτη τουλάχιστον. Πούλησε το Σιόπι. Ναι, πούλησε το Σιόπι. Ναι. Άμα ο Άρης, ας πούμε, ήταν σε άλλη κατάσταση, πουλούσε συνεχόμενο, ο Σιόπι θα πουλούσε με ακόμα μεγαλύτερη τιμή. Θα είχε αυτή τη δυνατότητα να το πιέσει να πάει παραπάνω κάπως. Ο Σιώπης ήταν μια καλή διαφήμιση για τον Άρη. Ακριβώς. Ότι αν έρθεις εδώ πέρα μπορείς να πάρεις μια μεταγραφή, μπορείς να κληθείς στην εθνική, ειδικά μιλάμε για Έλληνα ποδοσφαιριστή. Υπάρχει αυτή η ανάγνωση της παρουσίας του και της αποχώρησής του στη συνέχεια από το ρόστερ του Άρη. Εγώ επαναλαμβάνω, η γνώμη μου είναι αυτή. Τώρα από εκεί πέρα οι άνθρωποι της ομάδας ξέρουν, μακάρι να κάνουν την καλύτερη δυνατή επιλογή. Μακάρι να έρθει ο Καστεγιάνο και να κάνει του χρόνου 8 assist. Μακάρι να έρθει ο Πίρς και να κάνει άλλες 7 και 2 γκολ να βάλει κιόλα στο παλικάρα και από πίσω. Αλλά επειδή το πήγαμε περισσότερο σε προσωπική γνώμη, τοποθετήθηκα εγώ για αυτούς τους δύο ποδοσφαιριστές και οι δύο έχουν πολύ καλά χαρακτηριστικά. Είναι δύο διαφορετικές περιπτώσεις, επαναλαμβάνω. Είναι από τη μία η εμπειρία, από την άλλη ένας εξελίξιμος ποδοσφαιριστής που δεν έχει όμως τόσο πολλές παραστάσεις. Θα δουν οι άνθρωποι του Άρη αν θα μπορέσουν να κλείσουν μία από τις δύο ή αν θα πάνε σε κάποια άλλη λύση για να κλείσουν με τον κύκλο των βασικών μεταγραφικών κινήσεων που είχαν καθορίσει όλο το προηγούμενο διάστημα. Θα πάμε σιγά σιγά στο δεύτερο διάλειμμα. Ολοκληρώσαμε την πρώτη ώρα της εκπομπής. Αυτά με τα μεταγραφικά και με το αριστερό και με τη δεδομένα που υπάρχουν όσον αφορά το αριστερό μπακ. Διάβασε την ανακοίνωση και μετά θα πάμε στο break που έχει βγάλει πάει Άρη σήμερα το μεσημέρι. Λοιπόν, ο χρόνος κυλάει πλέον αντίστροφα για να ανοίξει τις πυλές του το κλεάν της Βικελίδης και να υποδεχθεί τον Άρη την νέα αγωνιστική περίοδο. Περάσανε 74 ολόκληρες μέρες από την τελευταία φορά που είδαμε Άρη. Ήταν Κυριακή 5 Μαΐου και εκείνο το χορταστικό 7-2 επί της Ξάνθης, με το οποίο η ομάδα μας φράγησε την επιστροφή της στο Europa League. Είναι πολλές οι 74 μέρες χωρίς Άρη. Την Πέμπτη, στις 9.30, η ομάδα μας υποδέχεται τον Ατρόμητο στο πρώτο επί ελληνικού εδάφους φιλικό παιχνίδι στο σπίτι μας και θα είμαστε όλοι εκεί.
για το πρώτο χειροκρότημα της νέας σεζόν, για το καλωσόρισμα των νέων αποκτημάτων και για να ετοιμάσουμε ψυχολογικά τους παίχτες μας εν ώψη του πρώτου αγώνα από την LMSU την επόμενη 5η 25 Εβδόμου για το β' προκριματικό γύρο του Europa League. Η προπόληση των εισιτηρίων συνεχίζεται καθημερινά στην RSFC Boutique και σας περιμένουμε όλες το βράδυ της 5ης στο πρώτο ραντεβού της νέας σεζόν στο κλάδι της Βικελίδης. Την 5η έχετε όμως ένα ακόμη λόγο για να έρθετε στο κλάδι της Βικελίδης. Να διαπιστώσετε οι ειδήσεις όμως τις αλλαγές που έγιναν στο σπίτι μας. Το γήπεδο μας αλλάζει όψη μετά τις θεαματικές παρεμβάσεις που έγιναν και δεν έχουν ολοκληρωθεί ακόμη, θα έχουν τελειώσει μέχρι τον πρώτο ευρωπαϊκό αγώνα. Σε όλους τους χώρους. Γίνεται πιο καλέσθητο, μα πάνω απ' όλα πιο λειτουργικό για εσάς. Το κλάνι της Βικελίδης γίνεται το απόλυτο ποδοσφαιρικό γήπεδο της Ελλάδας. Αυτό αυξάνει και τις ευθύνες όλων μας. Είναι καθήκον του καθενός ξεχωριστά και όλων μαζί να προστατεύσουμε το γήπεδό μας. Κάθε σπιθαμίτου γιατί το σπίτι μας. Γιατί είναι το σπίτι μας, συγγνώμη. Ραντεβού την 5η στο κλάνι της Βικελίδης, αναφέρει ανακοίνωση της Παϊάρης. Ανακοίνωση κάλεσμα, θα έλεγα εγώ. Ναι, για το φιλικό με τον Ατρόμητο. Επαναλαμβάνω, δεν ισχύουν τα διαρκεία για το συγκεκριμένο μάτς. Μιλώντας για διαρκεία, έβγαλε και μια νέα ανακοίνωση. Βεβαίως. Έβγαλε νωρίτερα το μεσημέρι η ΠΑΕ που αφορά τις κάρτες των διαρκείας. Και ανακοινώνει ουσιαστικά ότι αυτές θα μπορούν όσοι έκλεισαν το εισιτήριο διαρκείας τους να παραλαμβάνουν από την επόμενη Δευτέρα, 22 Εβδόμου και ώρες από τις 10 το πρωί στις 6 το απόγευμα από την RSFC Boutique το απαιτούμενο καρτελάκι ουσιαστικά για να μπορούν να μπαίνουν στο γήπεδο κανονικά. Πάμε στο break, Βασίλη Καβαδία, και επιστρέφουμε με μπάσκετ. Τι πρέπει να κάνω. Δεν το βλέμμα του. Τι πρέπει να κάνω. Θα κρατάω αυτά που κρατάνε στα αεροδρόμια για να προσδιοριστούν τα αεροπλάνα. Αδελφέ μου, Βασίλη Καβαδία στην ρύθμιση του ήχου, αυτό που σα γελάει δίπλα μου είναι ο γκάτο. Λοιπόν. Συμβαίνουν αυτά, ζωντανέ εκπομπέ. Έτσι, έτσι. Λίμπρο 107,4, All About Harrison Air. Μπαίνουμε στη δεύτερη ώρα τη εκπομπή, παρά θα πάμε μέχρι και τι 7.30. Γιώργο Γκάτο, Νίκο Παπαδόπουλο. Στα μικρόφωνα, Βασίλη Καβαδία στην ρύθμιση του ήχου. Αφήνουμε στην άκρη το ποδόσφαιρο, θα ασχοληθούμε συνέχεια πάλι με αυτό. Είναι μια πολύ σημαντική μέρα για τον μπασκετικό Άρη, για την ΚΑΕ Άρης, για το μέλλον τη καλαθοσφαιρική ανώνυμη εταιρεία. Με τα βλέμματα να πέφτουν στην Γενική Συνέλευση Τεχνητή που ξεκινάει σε λιγότερο από 2 ώρες στο Νικ Γκάλης Χολ, εκεί όπου μεταξύ άλλων θα είναι και ο ρεπόρτερ του Λίμπερο και του SDN.gr, Σταμάτης Μουρελής, τον οποίο έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής. Αδελφέ μου! Καλησπέρα, τι γίνεται. Τι γίνεται, Σταμάτη. Πώς είσαι. Πώς είσαι, καλό φθινόπωρο. Καλά, τι να κάνουμε. Μαζί με τις εκλογές, με τη λέει κυβέρνηση, είναι κυρίως καιρός. Όχι που δεν θα σχολίαζες. αλλά δεν είναι ο άλλος εδώ για να απαντήσει, να κάνει την τρελάς του. Κατάλαβες. Άμα ήταν δεν θα κάναμε αθλητική. Αλλά, ναι, νομίζω, σωστό. Νομίζω όμως ότι, για να το συνδυάσω αλλιώς, ότι ο καιρός πάει μαζί με την κατάσταση που επικρατεί στο μπασκετικό Άρη και το τοπίο γενικότερα, όπως είναι συνεφιασμένο. Θα έπρεπε τότε να έχουμε τσουνάμι, αλλά και... Σκληρός. Όχι, έτσι είναι πραγματικότητα. Ναι. Βέβαια, να διορθώσω αυτό που είπες πριν. Να διορθώσω, γιατί έχει περάσει αυτό στον κόσμο, γιατί έτσι ανακοινώθηκε. Δεν είναι γενική μέλη σήμερα. Ουσιαστικά είναι μια ανοιχτή συγκέντρωση. Μια ανοιχτή συγκέντρωση, ναι, που είναι που δηλαδή, να πάνε και μη μέλη του ερασιτέχνη. Ακριβώς. Το σημειώσαμε, ναι. Μόνο τα μέλη να πάνε. Πάνε και τα μη μέλη ουσιαστικά σήμερα. Ναι. Έτσι, δηλαδή, το κάλεσμα του ερασιτέχνη είναι για όλους τους Αριανούς να πάνε να δώσουν το πάρο σήμερα και να ακούσουν τον Δημήτρη Γουλίου, γιατί αυτό είναι το επίκεντρο, αυτό είναι το επίκεντρο του ενδιαφέροντος. Το τι θα πει και φυσικά να δεχτεί και ανάλογες ερωτήσεις από τον κόσμο όσον αφορά την ομάδα, τα προβλήματά της και οτιδήποτε μπορεί να σκεφτεί κάποιος να ρωτήσει, γιατί προσωπικά περιμένω αρκετό κόσμο σήμερα, παρότι εδώ πέρα με την βροχή ίσως αποθαρρύνει αρκετούς. Γιατί είναι και μια, αυτό που θα γίνει σήμερα λογικά για όσους έχουν μια εμπειρία σχετική μπορεί να κρατήσει και ώρες. Δεν είναι κάτι που θα τελειώσει μια ώρα, δεν είναι πάω σε ένα μάτσο. Δεν έχει ούτε στάνταρ ώρα έναρξης, ούτε στάνταρ ώρα ολοκλήρωσης, όπως είναι, γίνεται σε όλες τις γενικές συνέλευσες. Δηλαδή μπορεί να πάμε τρίτη και να φύγουμε πέμπτη, που λέει ο λόγος. Κοίτα, να σου πω κάτι, είναι αυτό που έλεγα νωρίτερα σε αυτό και σε διακόπτω, ότι όσοι πάνε εκεί πρέπει να βοηθήσουν όλοι με τον τρόπο τους και όσοι ειδικά θα πάρουν το λόγο στην ομαλή ροή της συνέλευσης και να μην ξεφύγουμε από την ουσία που είναι η επόμενη μέρα του μπασκετικού Άρη. Γιατί ξέρεις και εσύ πολύ καλύτερα από μένα ότι σε αυτές τις συνελεύσεις καμιά φορά λίγο εκτροχιάζονται λίγο οι συζητήσεις. Ναι. Εδώ λίγο είναι θέμα του Προεδρείου, έτσι. Ναι, αυτό, πολύ σημαντικό. Θα πρέπει όποιος κάνει ερωτήσεις να δώσει το όνομά του, να τηρηθεί η προτεραιότητα κανονικά
έτσι να μην γίνει αυτό που λέμε ένα μπαχαλό. Δεν νομίζω βέβαια να ισχύει σε αυτό, γιατί εντάξει, εγώ δεν είσαι γενικές συνελεύσεις που όλα κλείσαν ομάδα, εγώ δεν είσαι γενικές συνελεύσεις που ξεκινήσαν σήμερα και τελειώσαν μετά από ξέρω, μια εβδομάδα. Mm. Με τάσεις και χίλια δύο πράγματα. Ελπίζω κυρίως αυτό που θέλω να πω σε αυτό που πάει σήμερα στο Αλεξάνδριο να είναι ήρεμος. Μην πάει εκεί οργισμένος, μην πάει θυμωμένος, μην πάει για να τα κάνει όλα ανωκάτω. Να πάει ήρεμος, να ακούσει τι έχει να το πει ο μεγαλομέτωχος. Έτσι. Και ήρεμα να θέσει ερωτήσεις. Γιατί ξέρεις τώρα, άμα ξεκινάς και φωνάζει ένας, φωνάζει ο άλλος, δεν θα γίνει κουβέντα. Αυτό είναι το βασικό. Σήμερα πρέπει να καταλάβουν όλοι ότι είναι, θα γίνει κουβέντα. Ούτε αποφάσεις θα πάρθουν, ούτε θα μπορούσαν να πάρθουν. Και αν τα γενική συνέδρια δεν μπορούσαν να πάρθουν αποφάσεις. Ναι. Η πραγματικότητα είναι ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή μεγαλομέτωχος του 90% που κανείς δεν μπορεί να ακουμπήσει. Ο μόνος που λογικά μπορεί να κάνει κάποιες νομικές κινήσεις είναι το 10% ο ερασιτέχνης. Και αυτό μετά από συγκεκριμένα πράγματα. Δεν μπορείς να ξαφνικά σε μια εταιρεία να πας το 10 και να πεις έλα 90 δώσε με τη συμμετοχή σε φίλε. Ναι. Έτσι δεν είναι έτσι εύκολα τα πράγματα όπως νομίζουν κάποιοι και λένε. Έτσι. Υπάρχει ένας μεγαλομέτωχος. Αν είναι μεγαλομέτωχος μόνο θα αρχίσει σήμερα στο γήπεδο. Αυτός πρέπει να απαντήσει σε ερωτήσεις να του γίνουν. Θα έρθει. Ξεκάθαρες. Ελπίζω ότι έρθει. Ναι. Παρότι σήμερα η μέρα δεν είναι καλή για αυτόν. Ναι. Έτσι. Γιατί αν πούμε ότι τις προηγούμενες μέρες είχε αποκτήσει ένα πλεονέκτημα θέλεις ή είχε ανεβάσει λίγο την επιδημοτικότητά του. Λόγω Μαρκόπουλου λες εσύ. Λόγω Μαρκόπουλου και λόγω των χθεσινών ανακοινώσεων για τις χορηγίες. Σήμερα και με το θέμα του Μποχολίδη και με το θέμα του Μπέλ νομίζω ότι η κατάσταση έχει γυρίσει ακριβώς το αντίθετο. Βέβαια και τα δύο του Μπέλ είναι γνωστό εδώ και πάρα πολύ καιρό. Έτσι δεν τα βρίσκουμε τον Μπέλ. Ότι ο Μπέλης σχεδόν τη FIBA. Του Μποχορίδη, έτσι πως πήγαινε η ιστορία, νομίζω ήταν κάτι αναμενόμενο. Από τη στιγμή που δεν μπορούσε να πληρωθεί ο Μποχορίδης σήμερα τα λεφτά που το οφείλονται. Έτσι, ήταν ξεκάθαρο ότι θα διηγηθεί και ο Μποχορίδης. Και από τη στιγμή υπάρχει ενδιαφέρον και αρκετών ομάδων από την Α1. Έτσι, υπάρχει ο Νικός, μπήκε τελευταία στο κόλπο και αναμένεται να καταδείξει μια πολύ καλή πρόταση όπως γνωρίζω. Ναι. Υπάρχει η ΑΕΚ που ακούγεται το όνομά της εδώ και αρκετό καιρό. Στο κόλπο μέσα μπορεί να μπει στο κοινό, στο σύνδεο Περιστέρι, δηλαδή ομάδες που αυτή τη στιγμή οικονομικά έχουν να δείξουν κάτι καλύτερο από τον Άρη. Έτσι. Και καλός ή κακός ο Μποχορίδης και ο κάθε Μποχορίδης είναι αθλητές. Ναι, είναι αριανός, το ξέρουμε όλοι, αυτό δεν το αμφισβητεί κανείς. Από εκεί πέρα όμως είναι επαγγελματίας, πρέπει να δει το μέλλον του και πρέπει να δει όχι μόνο το οικονομικό κομμάτι της καριέρας του και το κομμάτι το αγωνιστικό, της προοπτικής. Έτσι. Γιατί καλός ή κακός αυτή τη στιγμή ο Άρης πώς είναι. Δεν προσφέρει καμία αγωνιστική προοπτική σε κανέναν να πει. Αλήθεια είναι αυτό και φάνηκε ότι... Είναι μια φιλοδοξία αλφα, έτσι. Και δηλαδή δεν μπορείται ο Άρης να παίζει για την παραμονή του και να περιμένει από έναν την αρχή να δείξει τι όταν το περιβάλλουν έτσι όπως είναι έτσι. Γιατί και παλιότερα ο Άρης έπαιζε για την παραμονή και παλιότερα είχε μπάνω ο Άρης, αλλά οι παίχτες ερχόντουσαν και μέσα από εκείνες τις ομάδες, από εκείνη την ομάδα τότε, είχαν βγει και παίχτες και πήραν καλά συμβόλαια μετά. Δηλαδή είχε κάτι, αλλά γενικότερα εκεί το περιβάλλον ήταν καλό, ήταν υγιές ως ένα βαθμό. Και ήταν μπασκετικό, έτσι. Θα πω εγώ στο μάτι. Και, αυτό. Και θα το συνδέσω γιατί πέρα από αυτά που ανέφερε στο θέμα του Μποχορίδη ή για παράδειγμα αυτό που έγινε με τον Μπέλ σήμερα και τη FIBA, εγώ θεωρώ ότι και πολλοί δεν είδαν με καλό. Δεν έγινε, απλά θα γίνει. Έτσι, θα γίνει. Είναι δεδομένο πλέον. Ναι. Ναι. Γιατί αυτό να πούμε, Νίκο, ότι θα κρατήσει μήνες. Δηλαδή η διαδικασία του να πάει στον ΜΠΑ τον Μπέλ, έτσι που είναι το αρμόδιο όργανο. Το οποίο είναι εξάρτητο μεν από τη FIBA αλλά υπάγεται στο γενικό πλαίσιο, αυτό παίρνει μήνες. Δεν βγαίνει τώρα η απόφαση σε μια εβδομάδα, ας πούμε. Δηλαδή πας, θα καλέσουν τον Άρη, θα στείλει ο Άρης, ας πούμε, υπόμνημα, θα προχωρήσει. Είναι μια βρεβοκρατία η οποία αργεί. Το θέμα είναι ότι άμα μπεις όμως αυτή τη λογική, άμα μπεις στο μπάτι, στη μηχανή, ας πούμε, και τρέχει το έργο, έτσι, δύσκολα το κόβεις. Και αν το κόβεις πάλι θα πληρώσεις τα χαρτιά που πλήρωσε ας πούμε, ο Μπέλ για να πάει, που δεν είναι λίγα λεφτά. Γι' αυτό τον Άρη στιγμή δεν είναι λίγα λεφτά το να δώσει 3-4 αρχιάρικα σε έξοδα δικαστηρίου, για παράδειγμα. Ναι. Έτσι. Απλά το διευκρινίζω αυτό για να μην νομίζω γνωρίζω ότι αύριο θα βγει απόφαση για τον Μπέλ. Απλά εγώ θέλω να προσθέσω μέσα σε αυτό το πλαίσιο του Μποχορίδη και του Μπέλ και τον ορισμό του νέου διοικητικού συμβουλίου, που όπως έλεγα και χθες,
δεν αμφισβητεί κανένας ότι αυτοί οι άνθρωποι μπορεί να είναι καλοί στη δουλειά τους, αλλά αυτό τώρα το διοικητικό συμβούλιο δεν είναι διοικητικό συμβούλιο καλά της φελικής ανώνυμης τέλειας, στα μάτια. Συμφωνώ σε αυτό που λες, Νικό. Εμένα το βασικό μου ερώτημα. Έβγαλε μια σύνθεση για να βγάλει και να έχει να παρουσιάσει και να πάει σήμερα στη συνέλευση και να πει: α, έχω διοικητικό συμβούλιο. Νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο αυτό. Έτσι, 100%. Ότι καταρχήν το διοικητικό του συμβούλιο θεωρώ ότι 100%, αν όχι 100%, 85% έγινε από το Χάρη Παπαγιώργιο. Έτσι, ναι. Από τον πρόεδρο. Και ο Άκης Σακελαρίου το είπε κιόλας ότι με τον Χάρη μίλησε, τον Χάρη ξέρει, τον Χάρη αγαπάει και για τον Χάρη μπήκε στο Δουσού και δεν έχει καμία εκτελεστική αρμοδιότητα. Και δεν έχει μιλήσει ακόμα τον κύριο Γουλιέλμο. Και το είπε ο άνθρωπος και μπράβο του που το παραδείγματι κάποιος ναι. Στο παρελθόν κάποιοι άλλοι λένε διάφορα και εξαφανίζονται στο μήνα. Ναι, ναι. Νομίζω καθαρά το συμβούλιο είναι ένα συμβούλιο το οποίο του συγκρότησε κυρίως ο Χάρης Παπαγεωργίου. Έτσι. Από εκεί πέρα βέβαια το δικό μου ερώτημα και νομίζω ότι ίσως πρέπει κάποιος να το ρωτήσει σήμερα γιατί επειδή έχω ξεκινήσει εδώ και ώρα πολλή συζήτηση με φιλάθλους θεωρώ ότι σήμερα δεν είναι δουλειά του δημοσιογράφου να κάνει ερωτήσεις έτσι γενικά σε αυτή την ανοιχτή συνέλευση. Δεν είναι δουλειά μας θεωρώ εγώ να κάνουμε ερωτήσεις σήμερα. Ερωτήσεις πρέπει να γίνουν από τον κόσμο. Να βοηθήσουμε εμείς σε κάποια κομμάτια ναι. Δεν θεωρώ ότι είναι η θέση μας σήμερα να το ρωτήσουμε μια συνέντευξη τύπου. Θα ρωτούσα πολύ ευχαρίστως. Μια ερώτηση όμως πρέπει να γίνει, πιστεύω, γιατί και σε αυτό το Δουσού δεν είναι ο κύριος Γουλιέλμος, ο μεγαλομέτωχος. Θεωρώ ότι σίγουρα πρέπει να ήταν μπασκετικό το Δουσού. Δεν το συζητάω αυτό. Μπασκετικό, έτσι υπάρχουν άνθρωποι που ναι, στις δουλειές όπως είπες εσύ είναι επιτυχημένοι. Έτσι. Από εκεί πέρα όμως το να είσαι επιτυχημένος σε ένα τομέα και να μπει σε μια καλοσφαιρική ανώνυμη εταιρεία με τα προβλήματα που έχει ο Άρης αυτή τη στιγμή είναι δύο τελείως διαφορετικά πράγματα. Έτσι. Και εγώ πήγαινα χρόνια στα μπουζούκια, αλλά ούτε τραγουδά ούτε μπουζούκι είμαι. Σωστό. Έτσι. Τελείως διαφορετικό. Και είναι ακόμα πιο δύσκολο τη στιγμή που ουσιαστικά είσαι σε ένα Δουσού, στο οποίο ό,τι απόφαση και να πάρεις, πρέπει να βασίζει ο μεγαλομέτωχος. Έτσι. Γιατί αυτό συμβαίνει τώρα στον Άρη, εδώ και από τότε που ήρθε ο Γουλιέλμος, κ. Γουλιέλμος. Ότι ό,τι απόφαση και να πάρει το Δουσού, πρέπει να την εγκρίνει ο μεγαλομέτωχος, ο οποίος δεν είναι μέλος του Δουσού. Δηλαδή, ακούω πολλές φορές να λένε για το Λάσκαρη, ο Λάσκαρης αυτό. Ο Λάσκαρης όμως, παιδιά, να μην το ξεχνάμε αυτό. Και αυτό ήταν ουσιαστικά και ένα κομμάτι που τον εμπιστεύτηκε ο κόσμος πάρα πολύ. Έκανε ρετή διοίκηση και έβαλε τον αδερφό του, τη σύζυγό του και τον ίδιο στη διοίκηση. Με δικαίωμα υπογραφής τον αδερφό του κιόλας. Και τον ίδιο. Έτσι, αυτό σημαίνει κάτι απέναντι στον νόμο. Αυτή τη στιγμή ο κ. Γουλιέλμος, από την ώρα που παίζει με το γιατί δεν έχει μπει στο δωσού. Και είναι κάτι για μένα το οποίο ξενίζει. Άντε την πρώτη φορά λες, δεν ήξερε, έβαλε άτομα τα οποία είχαν μια γνώση από την ομάδα, μια γνώση του μπάσκετ, έτσι τον Τάσο Μουσιάδη που είναι χρόνια στο χώρο και ξέρει πολλά πράγματα, τον κύριο τον Σιγάλα, για εκπρόσωπο στον Αλφα Σίγμα, τον κύριο Κάλλον ο οποίος είναι Αργιανός, το ξέρουν όλοι. Έβαλε άτομα δηλαδή τα οποία είχαν μια σχέση πιο έντονη με τον Άρη. Ναι, εντάξει, σε αυτό συμφωνώ να μπει κάποιος άλλος μπροστά για κάποια αρχή να μάθει και αυτός ο άνθρωπος κάποια πράγματα, γιατί και αυτός δεν ήξερε. Αλλά κάνεις ένα δεύτερο δικό συμβούλιο, φέρνεις άτομα τα οποία δεν έχουν σχέση με το αντικείμενο. Έτσι, καλή χρήση, ξαναλέω, οι άνθρωποι στον χώρο τους, στο επάγγελμά τους, ναι. Αλλά δεν είναι το ίδιο. Και πάλι δεν είναι ο μεγαλομέτωχος μέσα. Αυτό νομίζω είναι ένα θέμα. Και είναι μια ερώτηση που πρέπει να απαντήσει ο κ. Βουλευτής. Για ποιο λόγο δεν είναι μέσα στο δικό συμβούλιο της ΚΑΕΑΡΙΣ. Για ποιο λόγο δηλαδή είναι μεγαλομέτωχος. Ό,τι απόφαση και να πάρει το δουσού, πρέπει να βασίσει ο μεγαλομέτωχος. Mm. Αυτό σε εγκρίνει ουσιαστικά. Έτσι, άσχετα αν το δικαίωμα της υπογραφής στον Χάρη Παπαγεωργίου. Είναι ένα θέμα αυτό. Αυτό δεν είναι καλή λειτουργία δωσού. Πρέπει ο μεγαλομέτωχος να είναι εκεί. Αν έχουμε δει στο παρελθόν, σε φετινή χρονιά, να αποφασίζει κάτι ο Χάρης Παπαγεωργίου, να θέλει κάτι ο Χάρης Παπαγεωργίου και να μην το εγκρίνει ο μεγαλομέτωχος. Ή ακριβώς το αντίθετο. Να κάνει κάτι ο μεγαλομέτωχος χωρίς να το γνωρίζει ο Χάρης Παπαγεωργίου. Ναι. Αυτή δεν είναι λειτουργία διοικητικού συμβουλίου τώρα. Έτσι. Δεν είναι λειτουργία τώρα, μην ξεγελιόμαστε τώρα. Πρέπει στο Δουσού να είναι μέσα ο μεγαλομέτωχος. Να υπάρχουν άνθρωποι μπασκετικοί, ας μην είναι μπασκετικοί, ας είναι άνθρωποι που μπορούν να τρέξουν. Ο Άξιος Σακελαρίου το είπε ο άνθρωπος, δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Και τους το είπα ότι δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Δηλαδή ξανά αντιπρόεδρος δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Και δεν είναι ευθύνη του αντιπρόεδρου, γιατί στο λέω αντιπρόεδρος. Εγώ να έρθω να βοηθήσω, να βάλω το όνομά μου μπροστά, τη φήμη μου, να πηγαίνω κάπου και να με ρωτάνε και να μιλάω για τον Άρη. Αυτό μπορεί να κάνει ο συγκεκριμένος άνθρωπος και είναι κατανοητό. Αλλά σου λέει δεν μπορώ να βοηθήσω κάτι άλλο. Δεν μπορώ να μιλήσω κάπου, να πάω κάπου σαν αντιπρόεδρος του Άρη. Ναι.
Αυτό πόσο λειτουργικό μπορεί να είναι, Νίκο? Δεν μπορεί να είναι λειτουργικό αυτό το πράγμα. Αυτό το δώσουν, δεν μπορεί να είναι. Υπάρχει ο άλλος, ο κύριος, δεν θυμάμαι το όνομα τώρα, που είσαι καθηγητής ο άνθρωπος. Μπορεί να τρέξει. Δηλαδή είναι κάποια πράγματα δεν μπορείς να κάνεις. Ο κύριος Γουλέλμος από αυτό νομίζω πιέστηκε πάρα πολύ στο να κάνει ένα δώσου πριν αυτή την γενική συνέλευση, να τη λέμε έτσι. Πιέστηκε πάρα πολύ. Έφαγε πολλές, είχε πολλές αρνητικές απαντήσεις από ανθρώπους του Άρη, βετεράνους. Έτσι έγινε πρόταση σε πολλούς βετεράνους του Άρη να λάβουν, να μπουν μέσα στη διοίκηση. Δεν δέχτηκαν οι ίδιοι. Όταν έγινε του κύριου Γουλέλμου η πρόταση από συγκεκριμένο γκρουπ ανθρώπων, παραγόντων παλιών του Άρη, ότι κοίτα να δεις, εμείς μπαίνουμε, κάνουμε μια διοίκηση, τρέχουμε τα πράγματα και εσύ βοηθάς οικονομικά όσο μπορείς, να υπάρχει δηλαδή ένα είδος συνεργασίας. Θα μπορούσε να βρεθεί λίγο και πιο καλή συνεργασία, αν θέλεις. Γιατί εντάξει, τώρα θα σου πει και ο άλλος, βάζω εγώ τα λεφτά και εσείς κουμαντάρετε την ομάδα. Πάλι όμως δεν είναι ακριβώς έτσι. Ούτε αυτό το δέχτηκε. Με ανθρώπους που ξέρουν τα πράγματα, ξέρουν τον Άρη, ξέρουν πώς να κινηθούν. Έτσι. Ούτε αυτό το δέχτηκε. Οπότε αντιλαμβάνεται ο καθένας ότι αυτή τη στιγμή είναι μόνος του. Έτσι. Δεν με πείθε εμένα δηλαδή. Το δικό συμβούλιο ότι μπορεί να είναι λειτουργικό. Ξαναλέω, οι άνθρωποι είναι επαγγελματίες και στον χώρο τους, από όσο γνωρίζω, είναι πάρα πολύ καλοί. Άλλο το ένα, άλλο Καϊάρης. Είναι τελείως διαφορετικό. Έτσι. Άλλο μια θέση καθηγητή στο Απιθύτα, άλλο η διοίκηση μιας καλώδης. Μα φυσικά, μα φυσικά, μα δεν είναι το ίδιο. Ο κύριος Γουλέλμος, όπως και ο Νίκος Λάσκαρης, έτσι, κάνανε ένα βασικό λάθος από την πρώτη στιγμή πριν στον Άρη. Ναι. Το έκανε ο Λάσκαρης και το έκανε και ο Γουλέλμος. Νομίζανε ότι επειδή ήταν καλοί σε αυτό που κάναν, ότι είναι εύκολο να διοικήσει μια ανώνυμη καταστροφική εταιρεία. Η ανώνυμη καταστροφική εταιρεία δεν είναι όπως όλες οι εταιρείες. Δεν παράγει κατσαρόλες. Δεν παράγει τυρί. Δεν παράγει κάτι. Η ανώνυμη καταστροφική εταιρεία παράγει, ναι, μεν θέαμα, με τη λογική των Αμερικανών. Από εκεί πέρα όμως δεν παράγει. Παράγει συνέστημα. Έτσι. Υπάρχει μια σχέση αγάπης. Ο πελάτης είναι ως ένα βαθμό σίγουρος. Καμία άλλη εταιρεία δεν μπορεί να το πει αυτό, ότι έχει τέτοιον σταθερό πελάτη. Καμία. Και αυτός ο πελάτης μπορεί να μην του παρέχονται υπηρεσίες, να μην του παρέχονται προϊόντα, να μην έχει τίποτα, αλλά θα είναι εκεί. Και αυτή η εταιρεία λοιπόν, αυτή η σχέση που υπάρχει αυτή την εταιρεία με τον κόσμο, τον πελάτη της, για να μιλήσουμε λίγο να καταλαβαίνει ο κόσμος, δεν είναι όπως οι άλλες εταιρείες. Οπότε δεν μπορεί να διηγηθεί όπως οι άλλες εταιρείες. Αυτό το λάθος το μεγάλο έκανε ο Κωνσταντίνος. Αυτό το λάθος το μεγάλο από την αρχή έκανε και ο Δημήτρης Γουλέλμος. Νομίζανε ότι ξέρουν πώς να διοικήσουν μια ΚΑΕ. Δεν ξέραν να διοικήσουν μια ΚΑΕ. Έτσι. Και όπως για να διοικήσεις... Δεν είναι απλά τα πράγματα. Δεν είναι αριθμοί. Δεν είναι αριθμοί. Δεν είναι αχρωστάω στον, να μην λέω ονόματα παιχτών τώρα, στον Παπαδόπουλο 10 δραχμές. Α, ωραία. Έλα Παπαδόπουλο εδώ, πάρε 5 και τις άλλες 5 θα τις πάρεις σε 6 χρόνια. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Δεν μιλάς με έναν υπάλληλο ή με έναν διευθυντικό σύλλογο. Μιλάς με έναν αθλητή, ο οποίος μπορεί να μην έχει βγάλει λεφτά στην καριέρα του όλα αυτά τα χρόνια. Και ξέρουμε όλοι ότι ο αθλητής μπορεί να μάσει μέσα στην άλλη να τελειώσει η καριέρα του από ένα τραυματισμό. Και όταν δεν έχεις βγάλει και λεφτά, δεν μπορεί να ζητάς τον άλλον κάποια πράγματα επειδή απλά είναι αριθμοί. Ναι. Έτσι. Μιλάω για τον τρόπο λειτουργίας και το πώς. Δηλαδή δεν μπορεί να σταματάς να παίρνεις τηλέφωνο ανθρώπους που αγαπάνε την ομάδα, το ξέρεις, σου χρωστάς λεφτά και σταματάς να τους παίρνεις τηλέφωνο. Δεν διοίκησε έτσι. Αυτός είναι τρόπος διοίκησης μιας εταιρείας, πώς να το πω, απρόσωπης, που είναι απλά αριθμοί. Δεν είναι ο Άρης μια εταιρεία απλά με αριθμούς. Αυτό θεωρώ ότι δεν κατάλαβε την αρχή ο κ. Γουλέλμος. Όπως δεν το κατάλαβε και ο Νίκος Λάσκαρης. Και φτάσει στην κατάσταση που την έφτασε. Βέβαια σήμερα είναι τελείως διαφορετικό. Αυτό ξαναλέω ότι πρέπει να τεθούν ερωτήματα στον κ. Γουλέλμο. Ο κ. Γουλέλμος σαφώς και σήμερα θα πρέπει να απαντήσει για αρκετά ζητήματα. Εγώ ξαναλέω ότι το μπαν είναι ένα θέμα το οποίο καίει, σαφέστατα. Από εκεί πέρα όμως νομίζω ότι αυτό που καίει περισσότερο είναι το οικονομικό κομμάτι. Τι γίνεται με το 99, σε ποιο σημείο βρίσκεται ο Άρης. Τι γίνεται με τα χρέη της περσινής χρονιάς. Τι γίνεται με τα χρέη των παλιότερων. Τι γίνεται με την εφορία εκτός 99. Γιατί και εκεί υπάρχει μια πληροφορία ότι και εκεί ο Άρης είναι αρκετά πίσω. Στις υποχρεώσεις του υποστηρίου κατά την εφορία εκτός 99. Τι γίνεται με δικαστικές αποφάσεις που μπορεί να υπάρχουν και να τρέχουν. Όλα αυτά είναι βασικά θέματα. Καλό το μπαν, ναι, σίγουρα το μπαν είναι ένα βασικό θέμα, αλλά και το οικονομικό κομμάτι είναι κάτι σημαντικό. Υπάρχει ένα πλάνο χρηματοδότησης του ιδίου
πέρσι είχε μιλήσει για φίλους του. Στη διάρκεια της χρονιάς είπε ότι οι φίλοι του φύγανε. Ωραία, μόνος του μπορεί να αντέξει αυτό το καράβι. Και εδώ για να σταματήσω κάποιος που το σκέφτεται τώρα, δεν θέλω να ακούσω αφού δεν υπάρχει άλλος να μείνει αυτός. Αυτό το βγάζω από τη λογική μου. Θα βρεθεί άλλος. Και αν δεν βρεθεί κάποιος άλλος, θα βρεθούν κάποιοι άλλοι να τρέξουν την ομάδα. Πρέπει πάντα να έχουμε στο μυαλό μας την εναλλακτική λύση. Δεν μπορούμε να πάμε χωρίς εναλλακτική, γιατί αυτό το γνωρίζεις και εσύ, ο Άρης το έχει πληρώσει. 100%. Ότι δεν υπήρχε εναλλακτική λύση, δεν ήθελε να πιστέψει ότι υπάρχει εναλλακτική λύση. Ο Αριανός το έχει πληρώσει αυτό. Είτε σε ποδόσφαιρο, είτε σε μπάσκετ. Όταν πήγαινε κάποιος και έλεγε, αφού δεν υπάρχει κάποιος άλλος, αυτός. Όχι. Πάντα υπάρχει εναλλακτική λύση. Μπορεί να είναι δύσκολη, μπορεί να είναι σκληρή, μπορεί να απαιτεί δραστικά μέτρα, ναι, αλλά υπάρχει πάντα εναλλακτική λύση. Έτσι. Εγώ θεωρώ ότι αυτό πρέπει να είναι το βασικό, θα πρέπει να το το οικονομικό κομμάτι. Ο Άρης μπορεί αυτή τη στιγμή, αν αύριο καταδέσει το φάκελο, να πάρει αδειοδότηση. Μπορεί να συμμετάσχει στο επόμενο τσαλθάνα. Αυτά είναι που με καίνε εμένα αυτή τη στιγμή. Έτσι. Το αγωνιστικό είναι και αυτό ένα μεγάλο κομμάτι. Έτσι. Για ποιο λόγο απελευθέρωσε τους ξένους, ενώ ο ξένος δεν μπορεί να κάνει μεταγραφές. Είναι ένα κομμάτι. Ποιος του έδωσε αυτή την... ήταν δικιά του απόφαση. Πώς απελευθερώνεις ξαφνικά τους ξένους. Εντάξει, δεν μπορείς να τους πληρώσεις. Σωστά. Δεν αντιλέγω σε αυτό. Αλλά μπες σε μια λογική. Να περιμένουν. Να δεις τι θα κάνεις με τον προπονητή. Είναι πέντε Αμερικανοί. Τους αφήνεις, φεύγουν κάποιοι και βγαίνεις στην αγορά και βλέπεις ότι τα λεφτά που ζητάνε αυτοί που υπάρχουν είναι πολλά περισσότερα από αυτά που θα δίνεις. Είναι πάρα πολλά τα ερωτήματα και δεν νομίζω να προσπαθούν να παρακαλυφθούν. Έτσι, πραγματικά πιστεύω ότι πρέπει να υπάρχει μια ηρεμία, μια συγκέντρωση όποιον ανέβει στο πόντιουμ να μιλήσει, να κάνει τις ερωτήσεις τους. Έτσι, να θέσει ουσιαστικά ερωτήματα και από την άλλη θα πρέπει ο κ. Γουλιέλμος για να κερδίσει και τον κόσμο πάλι, γιατί θεωρώ ότι τον έχει χάσει τον κόσμο. Έτσι, είναι πολύ μικρή μερίδα κόσμου που αυτή τη στιγμή πιστεύει, αν θέλει, εμπιστεύεται τον Δημήτρη Γουλιέλμο. Θα πρέπει να είναι ξεκάθαρο στις απαντήσεις τους. Στην απαντήση τους, με στοιχεία, ναι. Με στοιχεία, το ξαναλέω αυτό, έτσι γιατί δεν θα ξεχάσω ότι είναι απάντηση που με έδωσε πριν 1,5 χρόνο στη συνέντευξη που έκανε για τα εγγυημένα έσοδα που υπολόγιζε, τα οποία δεν επιβεβαιώθηκαν ποτέ. Έτσι, το 1 εκατομμύριο εγγυημένα έσοδα που τελικά αποδείχθηκε ότι ήταν περίπου 300.000. Εντάξει, εδώ εμείς τον είχαμε πριν λίγους μήνες στα μάτια με τον Υπήρχε μια τρύπα, δηλαδή, υπήρχε μια τρύπα 6 κατουστάρικα. Εμείς... δεν καλέθηκε ποτέ. Εδώ εμείς τον είχαμε το Χρήστο πριν λίγους μήνες στον αέρα του Λίμπερο και τον ακούγαμε με προσοχή και με σεβασμό, φυσικά, επειδή είναι ο μεγαλομέτρο Ρωσικά. Αλλά όλα αυτά τα οποία έλεγε, ακούγονταν τόσο ουτοπικά που εγώ με τον Χρήστο, α πούμε, που είμαστε μέσα στο στούντιο και τυχόμαστε. Και λέγαμε, α πούμε τώρα, μακάρι να τα κάνει. Εντάξει, αλλά πλέον σε κάθε του κίνηση. Νίκο, φτάσαμε στο σημείο το μακάρι πλέον δεν φτάνει. Ναι, αυτό δεν μπορεί να καταλάβει ο καθένας. Και δεν είναι θέμα εμπάθειας, να σου πω. Γιατί κάποιος μπορεί να πει εμπάθεια, είναι θέμα κριτικής πάνω σε αυτό που βλέπεις ότι γίνεται. Με κάθε του κίνηση επιβεβαιώνει ότι δεν μπορεί. Δηλαδή, για μένα, άσε τώρα όλα τα υπόλοιπα. Το χθεσινό διοικητικό συμβούλιο είναι σαν να. Είναι, για να το πω έτσι, θα μιλήσω λίγο είναι σαν να κοροϊδεύει αυτή τη στιγμή. Εντάξει. Και επιβεβαιώνει αυτό που λες και εσύ ότι δεν βρήκε κανέναν. Ο μοναδικός τρόπος προκειμένου να αλλάξει το εις βάρος του κλίμα είναι να βρει λύση με τον μπαν. Εγώ δεν βλέπω ότι μπορεί να βρει λύση με τον μπαν. Εντάξει. Είναι πολλά. Το μπαν είναι κάτι που σίγουρα ανησυχεί τον κόσμο γιατί δεν θέλει να μπλέξει και με νούμερα. Είναι πολλά τα θέματα. Δυστυχώς είναι κοφτά. Πέρασε η εποχή του Μακάρι. Το Μακάρι το ακούγαμε και με Λάσκαρη που κάποιοι περιμέναν τους τσούκους και τα δαχτυλίδια, τα ξύλινα και τις ιστορίες και είδαν που φτάσαμε. Έτσι. Και αρκετοί είναι τώρα που συνεχίζουν πάλι να περιμένουν. Το θέμα είναι ότι ναι, καλό είναι να περιμένεις, αλλά να βλέπεις. Έχει περάσει ήδη σχεδόν 2 μήνες από το τέλος του πρωτάθλημα και δεν έχουμε δει τίποτα στον Άρη. Εκτός από 5 χορηγίες που ουσιαστικά μία καινούρια, οι υπόλοιπες είναι ανανεώσεις. Έτσι. Και ένα προπονητή ο οποίος πίστηκε για κάποιους λόγους να έρθει. Έτσι. Είναι κάτι το οποίο θα ερωτηθεί ο δικός ο Λιμαρκόπουλος όταν θα γίνει σκητή συνέντευξη. Για ποιο λόγο, coach, ήρθες. Έτσι, για ποιο λόγο, τι σε έπεισε να έρθεις στην ομάδα και ακόμα δεν έχει γίνει συνέντευξη τύπου του Βασίλη Μαρκόπουλου και είναι κάτι το οποίο εμένα πραγματικά με προβληματίζει και με παραξενεύει πως έχει περάσει τους γύρους και ακόμα δεν έχει μιλήσει ο Βασίλη Μαρκόπουλος, είναι ο προπονητής, μιλάει άμεσα, αυτό είναι το σωστό, έτσι έγινε με το Γιαννάκη, με Λάσκαρη. Ξαναλέω ότι δεν έχει να κάνει ούτε με μπάνε που Δημήτρη Γουλιέλμο, εγώ προσωπικά στα χρόνια που ασχολούμαι με το ρεπορτάζ δεν είχα μπάθει με κανέναν. Έτσι, δεν βλέπω
τον Δημήτρη, τον Γιάννη, τον Νίκο, τον Σταμάτη. Βλέπω τον πρόεδρο της Καϊάρης, τον μεγαλομέτωπο της Καϊάρης, και αν αυτός αυτά που κάνει, θα κάνει με γνώμονα το καλό της ομάδας. Ο φίλος 779 λέει: σήμερα βλέπω να ζούμε εποχές λέσχης. Μακάρι να μην το ζήσουμε αυτό. Ο Γουλιέλμος Σταύρωση και από κάτω λέει: Χαύρα Ιουδαίων. Ο Άρης θέλει χρήμα και πλάνο και ρωτάει: τώρα δεν ξέρω αν έχει απάντηση, η ομάδα Καπάζουλου θα είναι εκεί? Δεν το γνωρίζω. Πιθανολογώ πως ναι. Ναι. Μα δεν υπάρχει πιο ομάδα Καπάζουλου. Ναι, ο κύριος Καπάζουλου, πόσο. Είναι ο Παναγιώτης Καπάζουλου, μόνο αυτός. Ναι. Δεν υπάρχει πιο ομάδα Καπάζουλου. Η ομάδα που ήταν τότε υποτίθεται. Όχι ποτέ, γιατί η ομάδα που ήταν τότε με τον κύριο Ζουλιάμι και κανέναν δύο ακόμα δεν υπάρχει πια, δεν υφίσταται ομάδα Καπαζόγλου. Είναι απλό Παναγιώτης ο Καπαζόγλου. Αυτός. Ναι. Αν λογικά νομίζω στην τελευταία γενική συνέντευξη νομίζω που ήταν που συζητήθηκε πάλι το θέμα του μπάσκετ και είχε διακόπη, νομίζω ήταν. Φυσικά θα είναι και αυτός εκεί. Έτσι. Αλλά το θέμα μας, κοίτα δεις. Είναι λογικό να αναφέρετε πολύ που είναι ο Καπάζογλου, που είναι η ομάδα Καπάζογλου από τότε που έλεγε ότι θα πληρώσει τα χρέη. Εκείνα τα νούμερα που μπορεί να λέγει η ομάδα Καπάζογλου αυτή τη στιγμή μπορεί να έχουν διπλασιαστεί. Οπότε το 70% που έλεγε τότε η ομάδα Καπάζογλου την πρέπει να πληρώσει, αυτή τη στιγμή να γίνει 30%. Θα πει δεν είναι αρκετό, είναι καλό. Ας μαζευτούν όλοι, εγώ δεν λέω ότι πρέπει να βγει ένας συγκεκριμένος, ας μαζευτούν όλοι να κάτσουν στο ίδιο τραπέζι όλοι και να βρουν τη λύση. Αλλά πρώτα για να γίνει αυτό πρέπει ο μεγαλομέτωπος να είναι ξεκάθαρος και θα πρέπει αυτός να έχει τη διάθεση να συνεργαστεί και να δώσει τις συμμετοχές εφόσον δεν μπορεί να τα επεξεργεί. Έτσι ξαναλέω για να το καταλαβαίνω πως είναι μεγαλομέτωχος και σε αυτό που έλεγε και ο φίλος δεν πρέπει να ζήσουμε εποχές λέσχης. Έτσι. Το εγχείρημα της λέσχης και το τι έγινε η λέσχη είναι κάτι που ανοίξει στο μακρινό παρελθόν και εκεί πρέπει να ανήκει, να θαυτεί καλά, δεν ξέρεις την άποψή μου για τη λέσχη, να θαυτεί καλά εκεί πέρα και να μείνει εκεί. Σήμερα πρέπει να γίνει μια ανοιχτή συνέλευση, μια ανοιχτή συγκέντρωση, μια συζήτηση με ηρεμία. Έτσι, δεν υπάρχει κανένας κατηγορούμενος αυτή τη στιγμή. Δεν καταδικάζουμε κανένα, δεν κατηγορούμε κανένα και δεν θα τον καταδικάσουμε. Έτσι, υπάρχει ένας μεγαλομέτωχος, υπάρχει ο φύλαβος προς αγωνία για το που οδεύει η ομάδα. Έτσι. Και του δίνει ο Άντερς σήμερα το φυλάκιο να θέσει μια ερώτηση στο μεγαλομέτωχο και να πάρει την απάντηση. Από την απάντηση θα πιστεί. Έτσι. Σήμερα είναι ευκαιρία του φιλάθλου, εγώ έτσι το βλέπω, είναι ευκαιρία του φιλάθλου. Πέρα από τους δημοσιογράφους, ποιον συμπαθεί ο καθένας, ποιον διαβάζει, ποιον ακούει, ποιον εμπιστεύεται. Να αφήσει ο ίδιος μια ερώτηση στο μεγάλο μέτωπο. Και να πάρει ο ίδιος μια απάντηση. Χωρίς μεσάζοντες, γιατί εμείς στην όλη διαδικασία αυτή είμαστε μεσάζοντες. Έτσι, στην επικοινωνία μεγάλο μετώπου φιλάθλου, ο δημοσιογράφος κάνει το μεσάζοντα. Εμείς καταγράφουμε περισσότερο ειδικά σε αυτές τις περιπτώσεις. Μεταφέρει ρεπορτάζ, ναι. Μεταφέρει τις απόψεις που κάθε δημοσιογράφος και κρίνει αυτές. Σήμερα είναι ευκαιρία για τον φιλαθρό να πάει, να σταθεί απέναντι στον μεγαλομέτωπο και να ρωτήσει. Πού είναι το μπαν, τι έχεις κάνει με τον μπαν. Έχεις 8 μπαν, 9 με το φίλο. Τι έχεις κάνει με τον μπαν αναλυτικά με στοιχεία. Απέναντι να σταθεί και να το πει. Και να το πει ο μεγαλομέτωπος, έχω κάνει αυτό, έχω κάνει αυτό, έχω κάνει αυτό, έχω αναλυτικά. Ναι. Έχω κάνει αυτό, έχω κάνει αυτό, έχω κάνει αυτό. Ωραία. Στο Σκορδίλι δεν οφείλω τίποτα. Στον Παπαδόπουλο οφείλω, ξέρω, 5.000. Έχω διακανονίσει τις 50, πληρώνεται. Είναι ευκαιρία. Αυτή την ευκαιρία πρέπει να δεχθεί ο φίλος του Άρη σήμερα. Να ρωτήσει τον μεγαλομέτωχο. Και ανάλογα με τις απαντήσεις, ξαναλέω, ανάλογα με τις απαντήσεις, να πάρει μια εικόνα και τι γίνεται. Έτσι. Και πάνω απ' όλα όσοι μπορούν, εντάξει, μια ώρα έμεινε περίπου, μια ώρα και 20 λεπτά, να δώσουν το παρόν αφού είναι ανοιχτή κιόλας στην γενική συνέλευση. Ναι, καλό θα είναι καλό όσοι θα μπορούν είναι. Παραπάνω για να έχουν όσο περισσότερο μια καλύτερη άποψη. Γιατί το να βρεθούν 10 και 20 και 30 και 40 άτομα νομίζω ότι θα δείξει και την διαφορά για το τμήμα. Αυτό ακριβώς. Το να μαζευτεί κόσμος δείχνει ότι ο κόσμος αγωνιά. Δεν περιμένω να έχει μέσα 10.000, έτσι. Μακάρι να έχει, αλλά δεν περιμένω να έχει 10.000. Αλλά το να έχει. Όπως την προηγούμενη φορά που μαζευτήκαν 8 άτομα, θα μου πεις εντάξει, κοιτάνε η συνέλευση των μελών του ΑΣΥΓΜΕ, τελείως διαφορετικό σήμερα. Αλλά εδώ 100 άτομα, ας πούμε, στο παλέ, σήμερα, θα μου δίνει μια εικόνα, Νίκο, ότι ο κόσμος πλέον κουράστηκε, δεν ενδιαφέρεται για τον μπάσκετ. Και είναι κακό αυτό. Έτσι, θα είναι κακό. Ωραία, Σταμάτη, σε ευχαριστούμε πολύ. Περισσότερα αυτά, το καλύτερο. Βράδυ, να σε καλά. Λοιπόν, αυτά το Σταμάτη Μουρελή, το ρεπόρτερ του Λίμπερο και του SDNA. Μας έδωσε έτσι μια εικόνα περισσότερο του τι να περιμένουμε από την απόψινή Γενική Συνέλευση του Εραστέχνη, την ανοιχτή, όπως τονίσαμε και με το Σταμάτη, Γενική Συνέλευση, να μην μπορούν να δώσουν το παρόν και μη μέλη του
του έρασι τεχνιάρι, ή μέλη τα οποία δεν είναι οικονομικά τακτοποιημένα, και αυτό σημαντικό σαν σημείωση. Τώρα το να πάμε είναι μια κουβέντα βέβαια, γιατί έχουμε και 10 ώρα εκπομπή πάλι. Γιατί αυτές οι συνελεύσεις σπάνια ξεκινούν στην ώρα τους. Δηλαδή 8 μπορεί να ξεκινήσει 9, μπορεί να ξεκινήσει 8.30. Γι' αυτό είναι λίγο ρίσκο το να πάω εγώ τώρα. Όλοι οι υπόλοιποι που δεν έχετε εκπομπή 10 ώρα το βράδυ, μπορείτε να πάτε φυσικά. Εντάξει, ο Παπαδόπουλος που έχει και 10 μεροκάμα το 10 με 12 το βράδυ, εδώ πέρα με τον Κασμά. Θα το εξετάσει. Όπως με ενημερώνει ο ρεπόρτερ του All About Aris, ο Αντώνης Ογκάτζιος, και θα το διαβάσετε και σε λίγη ώρα στο All About Aris, γίνεται προσπάθεια να μεταπιστεί ο Μποχωρίδης και να μείνει. Πληροφορίες λέει μάλιστα κάνουν λόγο για συνάντηση αυτή την ώρα στην ΚΑΕ με υπόσχεση για εξόφληση των οφειλωμένων. Είναι το ρεπορτάζ και τελευταία εξέλιξη όσον αφορά το Λευτέρια του Μποχωρίδη, την οποία μας μεταφέρει Αντώνης Ογκάτζιος, και θα το διαβάσετε και σε λίγο αν δεν έχει ανεβεί ήδη στο All About Aris, όσον αφορά τον διεθνή γκάρτ. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι τον Άρη δεν τον παίρνει να χάσει Έλληνες παίχτες. Όχι. Πόσο μάλλον σε μια παιδιά του μπαν, πόσο μάλλον ότι εγώ δεν είμαι πολύ περιορισμένη, γιατί όποιοι ξένοι είχαν το letter of clearance στην Ελλάδα πρέπει να έχουν βρει ομάδα. Από κοντούς που παραμένει ένας αυτή τη στιγμή. Και αυτός που παραμένει απαιτεί και μεγάλο ποσό για τη νέα σεζόν. Όταν έχει αποδεσμεύσει ήδη τους μισούς ξένους, όταν είναι απλά stand-by ο Μαγκή με το Χάρης, δεν μπορείς να χάνεις και. Δεν σε παίρνει να χάνεις ουσιαστικά τον αρχηγό της ομάδας σου. Όχι. Σε καμία περίπτωση. Γιατί είμαι ψηλοαπαισιόδοξος με το θέμα του μπαν. 2-3, 10, 2, 87 και 3, 8. Για ανοίγουμε τις γραμμές μέχρι και τις 7. Βασίλη μου, θα το πάμε σε ρί και θα κάνουμε τα διαλύματα μαζεμένα στις 7. Για να ακούσουμε και εσάς τι έχετε να πείτε, τι έχετε να σχολιάσετε για ποδόσφαιρο, για Πίερς, για Καστεγιάνο, για το φιλικό της Πέμπτης, για τον τραυματισμό του Γιουνές, για την Γενική Συνέλευση του Ερασιτέχνη με θέμα τον μπάσκετ απόψε στις 8. Να ακούσουμε και τη δική σας γνώμη μετά από την τοποθέτηση του Σταμάτη του Μουρελή. Είμαστε εδώ πέρα για να τα συζητήσουμε μαζί σας όλα αυτά, μέχρι και τις 7.30 που θα πάμε παρέα. Αν δεν χτυπήσει το τηλέφωνο σε ένα λεπτό, θα στείλω break, να ξέρεις. Γιατί πολύ, πολύ δεφορμέ μου είναι τελευταία. Δεν γίνεται αυτό. Με το που ήρθες πίσω κατευθείαν. Χθες, χθες ήταν σε πολύ κατάσταση ο λαός της εκπομπής. Σήμερα γίνεται λίγο βροχερή μέρα. Σήμερα εντάξει, βροχή δεν είναι. Τι είδε, φίλε. Εν τω μεταξύ, αυτή η σταθερή αρρώστια της πόλης, όποτε βρέχει. Όπω πραγματικά. Να. Σημερινή ανάρκεια. Πώς το λένε, να γεμίζουν οι δρόμοι αυτοκίνητο, γιατί δεν παίρνουν λεωφορεία περισσότερο όταν βρέχει. Όχι. Ειδικά εδώ κάτω ξυστηνόταν. Στο δρομάκι εδώ τα στενά. Ο πανικός ο ίδιος. Ναι. Στην Τζιμισκή ήταν όλοι περπατούσαν άκρη-άκρη μπροστά στην είσοδο των μαγαζιών και να δροσίζονται και για να μην βρέχονται. Έκανα το λάθος να έρθω μέσα από την πόλη. Ήταν κακό αυτό. Ναι, δεν βοήθησε ιδιαίτερα. Ο κύριος Άγγελος φεύγει το μηχανάκι του τώρα, ας πούμε, είναι δύσκολα. Είναι η αλήθεια. Με μηχανάκι είσαι, Άγγελέ μου, Αυτοκίνητο. Όχι, μηχανάκι. Δύσκολα είσαι. Πανί για τέτοιο. Πανί για να σκουπίσεις, Αδιάβροχο. Αυτό μόνο. Α, έχεις άλλο μείνει στο μηχανάκι. Εντάξει, είσαι επαγγελματίας. Χρόνια μηχανόβιος. Ένας άλλος Σταμάτης Γαρδέλης, τα λέγαμε. Λοιπόν, όσοι έχετε με μηχανές, ειδικά προσέχετε λίγο παραπάνω, γιατί γλιστράει ο δρόμος, είναι η αλήθεια, και δεν είναι τόσο καλά. Δεν θέλει ιδιαίτερη προσοχή τώρα αυτή τη στιγμή. Λοιπόν. Τα παιχνίδια των προκριματικών Champions League ξεκίνησαν τα πρώτα μάτς. Για όποιον ενδιαφέρεται. Του χρόνου θα παίζουμε Champions League. Σκεντή για Κάλιο 0-1 στο ημίχρονο και Μπάνατς Τσουκαρίκη 0-2. Και αυτό στο ημίχρονο. Θα κάνω το στοιχηματικό που είμαστε. Όχι, αλλά είναι όποιος. Είναι το τέτοιο, είναι. Το ποιο? Η ενημέρωση. Θα πάω αυτό. Τι. Λες να έχει παίξει κανένα από τους κρατές τόσο νωρίς, δύσκολα. Λοιπόν. Το σκεφτόμουν, αλλά δεν πρόλαβα. Για μπάσκετ νομίζω ότι με το Σταμάτη τα καλύψαμε. Στο ποδόσφαιρο είπαμε και νωρίτερα κάποια πράγματα. Είπαμε τα δεδομένα όσον αφορά τους μεταγραφικούς στόχους του Άριος και τι υφίσταται αυτή τη στιγμή. Στη σημερινή προπόνηση, Γιουνές και Λάρσον συνέχισαν με θεραπεία. Ο Γιουνές είπαμε δεν προλαβαίνει, ο Λάρσον να δούμε αν θα καταφέρει να είναι έτοιμος για την πρώτη αναμέτρηση με τους Κύπριους, οι οποίοι νωρίτερα σας ενημερώσαμε και όταν ολοκληρώθηκε το φιλικό. Νίκησαν 2-0 την Ολεξάνδρεια την Ουκρανία στη Σόφια στο πρώτο τελευταίο τους τεστ
πριν τα παιχνίδια με τον, με τον Άρη. Βασίλη μου! Και αύριο λέει απογευματινή πρωτοπόνηση ο Κράτης Βικελίδης. Αύριο απογευματινής ο Βικελίδης, ναι, πριν το παιχνίδι. Ο Λουκάς Βίντρα θα συνεχίσει την καριέρα του στην Λαμία. Μάλιστα χαρακτηρίζεται ως σπουδαία μεταγραφική κίνηση εδώ πέρα βλέπω στο άρθρο. Ο 38χρονος Λουκάς Βίντρα. Ο 38χρονος Λουκάς Βίντρα, φίλε, είναι σπουδαία μεταγραφική κίνηση για τη Λαμία. Στα καλά του παραγωγικά χρόνια, μ' άρεσε πολύ σαν παίχτης. Αλλά εντάξει, στα 38 του πλέον. Εντάξει, 38 ακόμα και για τη Λαμία δεν θα τον χαρακτηρίσει. Αποδυτήρια, αν θέλετε, εντάξει, αλλά μεταγραφική κίνηση δεν ξέρω. Αν δεν δίνει άλλο πόστο. Να σου πω, εντάξει τώρα. Και για τον Άρχη παίξει ένα φεγγάρι ο Βίντρα. Επί Β' Εθνικής. Ναι, ναι, ναι. Κάτι θυμάμαι. Είναι η αλήθεια. Αυτόν που δεν θυμούνται πολύ, που ήταν ίδια φουρνιά με τον Βίντρα στον Παναθηναϊκό. Στα καλά χρόνια του Παναθηναϊκού με Champions League και τα λοιπά και με καλή φουρνιά Ελλήνων παιχτών και κάποιους καλούς ξένους, είναι νομίζω τη δεύτερη χρονιά στη Γάμα Εθνική ή την πρώτη με Γαλανό. Μια από τις δύο. Ο Δάρλας. Ο Φίλιππος Δάρλας. Ο Φίλιππος Δάρλας που ήρθε, είδε και έφυγε, έκανε κάποιες προπονήσεις, δεν έπαιξε ποτέ με τον Άρη ο συγκεκριμένος ποδοσφαιριστής. Ελάχιστοι θυμούνται το ότι έχει περάσει και έχει φορέσει έστω και τη φανέλα προπόνησης της ομάδας και πέρασε και δεν ακούμπησε ένας παίχτης που δηλαδή άμα το βάλει στη ζυγαριά περισσότεροι μπορεί να θυμούνται το Φεράρι κακά ότι πέρασε ένα φεγγάρι από τον Άρη. Το αναφέραμε την προηγούμενη εβδομάδα με τον Κώστα. Το Φεράρι κακά. Ο Κώστα, δεν, κάτι σκεφτεί, κάτι ήθελε. Κάτι δεν ξέρω πώς το ήρθε. Πώς το ήρθε. Κάτι του, αν έχει κάνει συμμετοχή ο Κακά και λέγαμε ότι δεν πρόλαβε να κάνει. Ναι, ήταν, δεν ξέρω πώς το θυμήθηκε, αλλά και εγώ ξέρω, τον είχα εντελώς ξεχασμένο στο μυαλό μου. Γιατί όταν ήρθε στον Άρη αυτός. Πολύ ωραία από τα κουρσούμια τα οποία έχεις φέρει ο Φεράρι. Κάτι συγκεκριμένο. Ήταν πω. Έχεις φέρει και τέτοια. Να σου πω κάτι, όταν κάνεις πολλές μεταγραφές. Θα σου βγουν και κάποιες λίγο έτσι λίγο φύρα και δεν θα τραβάνε. Ο Φεράρι κακά ήταν μία από αυτές τις περιπτώσεις μεταγραφών που πραγματοποιούσε τότε ο Άρης με παίξεις που του βγαίνανε βέβαια, αυτός δεν. Τότε την ημέρα της κλήρωσης που ασχολούμαστε ας πούμε, με το ποιο παίχτες έχουν παίξει και στον Άρη και στην Κύπρο και τα λοιπά, έψαχναν διάφορα ρεπορτάζ και είδα το έπεσα στον Αγαθοκλέος. Που είχε έρθει στις αρχές του 2000 κάπου τόσο. Έπρεπε να ψάξεις τα ρεπορτάζ για να δεις ότι έχει παίξει στον Άρη. Όχι, όχι. Έβλεπα διάφορα τέτοια ήθελα να δω ρεπορτάζ. Πάλι θα χρυσανδίσω τώρα. και μπαίνω σε ένα. Φύγεις το παράθυρο. Και μπαίνω σε ένα ρεπορτάζ το οποίο λέει ότι ο Κύπριος ποδοσφαιριστής ήρθε στη Θεσσαλονίκη με το ιδιωτικό τζετ του Δημήτρη Κοντομινά για να πάει στα γραφεία του. Και είχα μείνει παγότολο ότι. Όπα, τότε... όπα για την εποχή πολύ, ήταν και πολύ, πολύ ακριβή. Πάρα πολύ ακριβή μεταγραφή. Ναι, από τον Αθηναϊκό, αν δεν κάνω λάθος. Ποιοι είναι οι άλλοι δύο κοινοί ποδοσφαίριστες Άρη και Έλληνες. Ο Χριστοδούλου. Τον επειδή τον έβγαλα πριν κανένα μήνα στην εκπομπή για αυτό. Πάμε παρακάτω. Και ο Όγκο Σόουζα. Τι. Χεσούγκο Σόουζα. Και αυτό είναι. Βέβαια. Εντάξει, γιατί πριν τον Άρη. Και πριν το Βέλγιο ήταν στην Κύπρο. Αυτούς τους τρεις τους είχα κάνει θέματα εκείνη τη μέρα. Τώρα από εκεί πέρα με τα quiz δεν το έχω ιδιαίτερα. Κύπριος. Ποιος πρώην επιθετικός του Άρη, οι παλιοί θα το θυμούνται. Έχει παίξει και στον Άρη και στην Έλεμεσο. Επιθετικός. Επιθετικός. Νομίζω ήταν επιθετικός, δεν κάνω λάθος. Έλληνες. Κύπριος Έλληνες. Έλληνες είναι και οι Κύπροι. Έλληνες είμαστε και εμείς οι Κύπροι. Αλήθεια είναι αυτό. Το πατριωτικό βγήκε. Ναι, βγήκε το τέτοιο. Ταυτόχρονα. Νομίζω ήταν επιθετικός. Το όνομα το ξέρω σίγουρα. Η θέση νομίζω είναι λίγο. Θες να δώσεις κανένα χίντ σε μένα. Και στα social media ποιος θέλει μου στέλνει και στο. Άρα μην δώσεις χρονολογίες. Μην δώσεις χρονολογίες. Δεν ήταν επιθετικός ο Αγαθοκλέος. Τον είπαμε τώρα τον Αγαθοκλέος. Ναι, ισχύει. Δεν ήταν επιθετικός. Δεν ήταν επιθετικός, ρε. Εμείς επιθετικός ήταν. Εντάξει, οκ. Ο καθένας όπως το έβλεπε. Δεν τον πολύ ήταν γενικότερο, είναι αλήθεια. Παίχτης τώρα... ο οποίος... Άντε να μην δώσω άλλο hint. Εντάξει, τώρα άμα δώσεις, αυτοί που ξέρουν όντως θα το βρουν. Εγώ δεν είπα σκέψη. Και η χρονολογία να μου πεις νομίζω δεν θα το βρω αυτή τη στιγμή. Επίσης προχθές σκεφτόμουν πού μπορεί να είναι ο Ιαν Ντέιλι αυτή τη στιγμή. Αν βάλεις ο Τράσερμαρτ θα το. Κάτσε, γιατί. Θα το βρεις. Νοσταλγία. Ιαν. Θυμάμαι 2010 στο 4-2 με τον Ηρακλή που είχε παίξει βασικός. Για κάποιο λόγο. Ο Ιαν Ντέιλι.
Εκείνος φαινόταν ένας παίκτης ο οποίος ψιλοείχε μια προοπτική, μπορείς να πεις, ας πούμε, αλλά και πάλι στον μπορείς να πεις έμεινε. Εντάξει, δεν έπαιξε για πολύ, δεν κάθισε για πολύ στον Άρη συγκεκριμένος, οκ. Παίζει και αυτό σίγουρα τον ρόλο του. Δεν βλέπω να το πω, δεν βλέπω απαντήσει εδώ πέρα από το κοινό. Από τον Άρη πήγε στην Καντίθ, στη Σεντ Πάτρικ, στην Μπρόμλεϊ, στην Ντάλγουιτς, στη Κρέι Γουόντερερς και φέτος στην Διασπορά. Παίχτη τη Διασπορά. Ναι. Ο συγκεκριμένο. Και είναι ακόμα 29. Ο συνομιλικό σου. 29, ξένα. Σκέψου. Τότε αυτό πρέπει το πρώτο παιχνίδι πλάκα-πλάκα που χάρη στο γήπεδο του Ηρακλή. Το 10. Πάω, Νίκο. Το 4-2. Ναι. Α, ωραία παιχνίδι εκείνο. Θύρα 2, χειμώνα. Χειμώνα ήταν κιόλα. Ήταν κάτι μέσα στι γιορτέ ήταν τώρα, δεν θυμάμαι. Θυμάμαι επικό σκηνικό, αλλά δεν θυμάμαι τι γιορτέ ήταν. Δεν θυμάμαι τα Χριστούγεννα ή Πάσχα. Ούτε εγώ το θυμάμαι αυτό, να σου πω την αλήθεια. Α, δεν βλέπω όμω. Τι. Ποιο θα σε απαντήσει εδώ, φίλε. Θα το δώσω. Εγώ, άμα δεν στείλει κανένα σε λίγο, θα το δώσω εγώ. Οι παλιοί το θυμούνται και περισσότεροι το θυμούνται. Εντάξει, εσύ φυσιολογικό να μην το θυμάσαι. Και εγώ στην πορεία τον έμαθα. Δεν τον ήξερα όταν ξεκινούσε ασχολούμαι με τον Άρη ότι ο Τάδε, α πούμε. Ήταν. Γεια σου, Βασίλη. Γεια σου, Βασίλη. Γεια σου Βασίλη, γεια σου. Λοιπόν, καλή ξεκούραση, γεια σας, να είστε καλά. Χαιρετισμούς μας, λοιπόν. Θα πάμε σιγά σιγά στο break, έχουμε και δύο Βασίλη μου, έτσι. Τι έγινε. Αυτά αν τα λες τέτοιο για να ακούω, μην τα λες με τον Παλό πεσονομωτικά. Εντάξει. Εντάξει, χαρακτηρισμούς. Αρέσει εγώ τους χαρακτηρισμούς. Εδώ πέρα ήρθε το εξόγαμο του Μουρελί να μας πει να πούμε ότι. Να μας πει εμάς κουφάλες. Ο Μπαλόμπας. Ε? Άσε ρε τώρα. Λοιπόν. Το τελευταίο break για σήμερα και επιστρέφουμε το τελευταίο μισάωρο με ανοιχτές γραμμές για να δω αν θα είστε πιο πρόθυμοι και σε καλύτερη κατάσταση στο τελευταίο μισάωρο για σήμερα. Ο Τάκης Παπέτας. Ήταν ο επιθετικός που έχει αγωνιστεί στην ΑΕΛΕΜΕ σου και στον Άρη. Τώρα μιλάμε δεκαετία. Ναι, εντάξει. Παπέτας, γκολτζής μεγάλος, λένε όσοι παρακολουθούσαν τον Άρη εκείνη την εποχή. Κάπου εδώ σκαμί του πατέρα μου, που ακούει την εκπομπή, και εκείνη την δεκαετία πήγαινε και έβλεπε τον Άρη, αν και ήταν η λατρεία του Αλέξου Αλεξιάδης, βέβαια. Πάμε στο break και επιστρέφουμε για το τελευταίο κομμάτι της εκπομπής.